όσοι θέλουν να το αποφύγουν μπορούν να φύγουν από τώρα για να μην έχουν αυτές τις επιπτώσεις, γιατί αυτό σκληρώνει κιόλας, εντάξει. Αν την έχετε πατήσει, προσέξτε να μην πάθετε ίωση, λιγερίτιδα. Εντάξει. Άρα, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Δεν με πειράζουν οι σκόνες. Με ενοχλούν περισσότερο οι χρυσόσκονες. Γιατί τις άλλες κάτι μπορεί να γίνει, ο χώρος είναι ωραίος, αλλά να ξέρετε, τουλάχιστον για αυτούς που με καλούν, ότι εγώ έρχομαι στη χώρο μόνο και μόνο επειδή υπάρχουν άνθρωποι. Και για να πω και κάτι καλό για τη φίλη μου, στην αρχή τουλάχιστον, είναι ότι όταν ξαναέρχομαι, είναι καλό σημάδι. Δηλαδή, όποιος και να με καλέσει, θα πάω. Δεν θα πάω αναγκαστικά όταν θα με ξανακαλέσει. Αλλά επειδή εδώ έχουμε 2 από την κοσμική και 2 από το τμήμα, καταλαβαίνετε ότι νιώθω μια χαρά. Άρα, για τα παιδιά και για τους νέους, γιατί είδα ότι έχει μερικά θέματα με τα χρόνια. Είναι, ξέρετε, αυτά τα δίπολα που αρχίζουν να είναι συγχρονικά και τελικά γίνονται διαχρονικά και μετά γίνονται αχρονικά. Και νομίζουν ότι υπάρχουν προβλήματα μεταξύ των νέων και των παλιών. Άρα, να ξέρετε τουλάχιστον πώς τα βλέπω τα πράγματα. Για μένα, αυτό με τους νέους και τους γέρους είναι μια τεράστια παιδική χαρά. Εντάξει. Άρα, όπως όταν πηγαίνετε στο δημοτικό και λέτε αυτό είναι στην πρώτη δημοτικού και αυτό είναι στην έκτη δημοτικού και λέτε είναι τεράστια διαφορά και βέβαια ξεχνάτε ότι είναι στο δημοτικό. Τώρα, σε σχέση με τους ανθρώπους, νομίζω ότι το εθνικό πλαίσιο δεν βοηθάει πάρα πολύ. Είσαστε σε έναν τομέα, η αρχιτεκτονική έχει ενδιαφέρον ακόμα και η λέξη, μια που ξεκινήσαμε με τις λέξεις. Αναρωτιέμαι μερικές φορές αν θα έπρεπε η σωστή ονομασία να ήταν αναρχιτεκτονική. Γιατί πολύ συχνά το συνδυάζουμε με το 8, με την αρχή, και μετά αναρωτιόμαστε ποια είναι η αξία. Έχουμε πολύ συχνά το θέμα της αποδόμησης και έχει ενδιαφέρον γιατί η αποδόμηση έχει γίνει δομική. Υπάρχει χειρότερο, είναι όταν γίνεται θεσμική. Άρα, μ' αρέσει ας πούμε όταν υπάρχει ένας σύλλογος που λέει εμείς είμαστε επαναστάτες. Και λες τι κάνετε, είμαστε επαναστάτες, αυτό. Είναι μερικοί που είναι αποδομιστές, αυτό, τίποτα άλλο. Έχει σχέση λοιπόν με τον τοίχο, έχει σχέση με την πόρτα. Αν χτίσετε έναν τοίχο, υπάρχουν οι άνθρωποι που το χτίζουν και υπάρχουν οι άνθρωποι που το σπρώχνουν. Αυτοί που σπρώχνουν, όταν δεν χτίζετε τοίχο, δεν ξέρουν τι να σπρώξουν. Είναι οι σπρώχτες. Ξαφνικά εμφανίζεται ένας τοίχος και έχουν επιτέλους έναν ρόλο να παίξουν στη ζωή, σπρώχνουν. Μετά, αν δεν μπορούν να το σπρώξουν, φτιάχνουν τραγούδι. Όταν κοιτάζετε μετά στην τελική πόσο καινοτόμο είναι αυτό που ακούσατε, λέτε Θεέ μου. Έχει ενδιαφέρον γιατί βλέπουμε πολλές καινοτομίες από ανθρώπους που είναι καθαρά παραδοσιακοί. Ο προβληματισμός μας εδώ θα είναι αν η παράδοση είναι καινοτόμα ή αν η καινοτομία είναι παραδοσιακή. Ένα πρόβλημα. Είναι όπως, θα αρχίσουμε με τον Αδάμ, εφόσον σας αρέσει ο Αδάμ και εδώ. Το χαρακτηριστικό του Αδάμ είναι να ονομάζει τα πράγματα. Για έναν πολύ απλό λόγο είναι ότι υπάρχουν ήδη λόγω του Θεού. Άρα δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει, λέει. Και εδώ είναι πάνω κάτω το ίδιο. Είναι μερικοί που αυτοονομάζονται και επειδή αυτοονομάστηκαν έχουν όνομα και φτάνει. Άρα λένε ότι είναι ανατρεπτικοί. Και πού είναι η τροπή. Δεν υπάρχει ανατροπή. Όταν είμαστε μόνο του ανά και δεν καταλαβαίνουμε τι είναι το α, μετά στο τέλος δεν ξέρουμε για ποιο πράγμα μιλάμε. Άρα το πρόβλημα είναι το δομικό στοιχείο. Προηγουμένως μου παρουσίασε ευγενέστατα ένα στέλεχος
του χώρου και της ρώτησα αν είναι στέλεχο ή αν είναι θεμέλιο. Άρα, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα, για ποιο λόγο θα είναι πιο εύκολο νομίζουμε και με το serendipity και το innovation. Η έννοια της καινοτομίας, μια που χρησιμοποιήσαμε και τα χριστιανικά στοιχεία, έχετε δει, ας πούμε, πόσο καινοτόμα είναι η Καινή Διαθήκη. Δηλαδή, έχουμε την Παλαιά Διαθήκη και έχουμε την Καινή Διαθήκη. Άρα μετά έχουμε την καινοτομία και δεν έχουμε την παλαιοτομία. Ενώ έχουμε πήξει μέσα σε παλαιοτομία. Μερικές φορές την ονομάζουμε και πολεοδομία. Εντάξει. Βέβαια είναι ένα φυσικό φαινόμενο που υπάρχει μόνο σε μερικές περιοχές της Ελλάδος, στις άλλες δεν ξέρουν για ποιο πράγμα μιλάμε. Άρα, όταν μπαίνουμε στο θέμα της δομής, έχει ένα πρόβλημα, επειδή κάναμε και μια αναφορά για τον Ουμπέρτο Έκο, προηγουμένως πριν αρχίσουμε, είναι το θέμα της ανοιχτής δομής. Δηλαδή, πολύ συχνά θεωρούμε ότι μια δομή είναι όχι μόνο σκληρή, αλλά είναι μη πλαστική. Όταν εννοώ το μη πλαστικό, εννοώ το θέμα της πλαστικότητας. Η πλαστικότητα του εγκεφάλου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Θα μπορούσε κάποιος να μας πει ότι ο εγκέφαλός του δεν είναι δομή? Όχι βεβαίως. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν ότι το πιο καινοτόμο που μπορεί να σκεφτείτε, το πιο αποδομητικό που μπορεί να σκεφτείτε, το έχει σκεφτεί η δομή σας. Ο εγκέφαλος. Μια αποδόμηση του εγκεφάλου μπορεί να είναι απλώς ένα τραύμα. Το τραύμα μπορεί να λέγεται Bauhaus, μπορεί να λέγεται όπως θέλετε. Σημασία είναι ότι αν είναι ανοιχτή η δομή, έχει πλαστικότητα. Πολύ συχνά, το λέω τώρα για τους πιο νέους υποτίθεται, σας λένε πρέπει να είσαστε προσαρμοστικοί. Δηλαδή, έχει ενδιαφέρον πώς το εξηγούν. Βγαίνετε στο πανεπιστήμιο, σας εξηγούν ότι πρέπει να σκέφτεστε ελεύθερα. Αλλά σας το εξηγούν. Εσύ σκέψου ελεύθερα. Εγώ, μετά, εφόσον έχεις σκεφτεί ελεύθερα και έχεις τελειώσει, μετά πήρες ελεύθερα το πτυχίο σου. Και μετά μπαίνεις στη ζωή. Εκεί πέρα ξαφνικά σου λένε ότι ο πελάτης είναι βασιλιάς. Άρα συνήθως έχεις να κάνεις με κάποιον που δεν έχει ιδέα από αρχιτεκτονική, αλλά θέλει αυτός να πληρώσει το σπίτι. Ξαφνικά σου εξηγούν ότι πρέπει να προσαρμοστείς. Την ελευθερία την έχεις αφήσει στο πανεπιστήμιο, εκεί πέρα ήταν μια χαρά, ελεύθερος χώρος, ελεύθερη παρουσίαση και μετά σιγά σιγά θα φτιάξετε κτίρια που το καλό που έχετε αυτή την περίοδο είναι ότι δεν θα υπογράφουμε πια. Παλιότερα υπήρχε η υπογραφή σας σκαλισμένη και έμενε για πάντα. Τώρα τουλάχιστον δεν υπάρχει, αλλά μερικοί από εσάς θα προσαρμοστούν και θα προσαρμοστούν τόσο πολύ που θα εκφυλίσουν τον τομέα και θα είναι απλώς κατασκευή. Θέλω να δω μια διαφορά μεταξύ σχεδιασμού κατασκευής, υλοποίησης δομής. Έχει ενδιαφέρον που λέμε δομικά υλικά και κατασκευαστικά υλικά. Οι κατασκευές είναι πάντοτε εύκολες, οι δομικές κατασκευές είναι δύσκολες. Οι υποδομές είναι δύσκολες. Να καταλάβετε πόσο δύσκολες είναι οι υποδομές, είναι ότι δεν μιλάμε ποτέ για υπερδομές. Γιατί η δομή για την υποδομή είναι υπερδομή. Τώρα, τι είναι η υπερδομή της δομής? Αν ήταν τόσο εύκολο, τότε θα υπήρχε μια συμμετρία. Θα μπορούσαμε να πούμε αυτό είναι η υποδομή, αυτό είναι η δομή, αυτό είναι η υπερδομή. Στα μαθηματικά έχουμε υπερδομές. Μπορούν να κωδικοποιηθούν μάλιστα. Άρα, λέω ότι χρησιμοποιούμε ένα λεξιλόγιο τόσο απλά, δεν σκεφτόμαστε αυτό που λέει ο Wittgenstein, ότι τα όρια της σκέψης μου είναι τα όρια της γλώσσας μου. Και ενώ ήταν ο Wittgenstein έλεγε όταν δεν ξέρω το βουλώνω. Εμείς έχουμε άποψη για τα πάντα. Εντάξει. Και είναι πολύ απλό γιατί οι απόψεις δεν είναι γνώσεις. Άρα το ενδιαφέρον στον τομέα της αρχιτεκτονικής είναι εσείς κάνετε ένα πράγμα με τεράστια τεχνική, τελειώνει να είναι ακόμα και τέχνη και μετά έρχεται ένας και σας λέει δεν μ' αρέσει.
Δίνω ένα παράδειγμα, καταλάβετε πόσο μπορεί να είναι γελίο. Ας πούμε ότι σας δείχνω ένα θεώρημα στα μαθηματικά και μου λέτε δεν μ' αρέσει. Δεν με πειράζει. Δεν έχουμε την έννοια της αρέσκειας. Έχουμε μόνο την έννοια της αλήθειας. Προηγουμένως μου ρωτούσε μια καθηγήτρια τελικά τι είναι το πιο σημαντικό για τον δάσκαλο, της είπα μόνο η αλήθεια. Όλα τα άλλα είναι επιπτώσεις. Άρα είναι η μη λύθη. Το θέμα το ότι έχω δικαίωμα να έχω γούστο είναι τεράστιο θέμα. Υπάρχουν μερικοί τομείς που επιτρέπουν να έχουμε γούστα. Η αρχιτεκτονική είναι ένα γούστο. Δηλαδή λες, μ' αρέσει αυτό το κτίριο, δεν μ' αρέσει αυτό το κτίριο. Η ζωγραφική, μ' αρέσει αυτό ο πίνακας, δεν μ' αρέσει αυτό ο πίνακας. Επειδή μίλησες για το αναγεννησιακό, μ' αρέσει πάρα πολύ όταν ακούω κάποιον που να βλέπει έναν πίνακα του Νταβίντσι και λέει δεν μ' αρέσει. Και εκεί πέρα καταλαβαίνω πόσο εκφυλισμένη είναι η κοινωνία που επιτρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα μπορούσε να πει δεν το κατέχω. Θα μπορούσε να πει δεν ξέρω τι έκανε. Θα μπορούσε να πει δεν καταλαβαίνω τι έκανε. Αλλά του επιτρέπουν να πει απλώς δεν μ' αρέσει. Άρα έχετε ένα πράγμα που υπάρχει εδώ και 500 χρόνια, που έχει διασχίσει τους αιώνες, που έχει περάσει ένα τεράστια κομμάτι της ανθρωπότητας και έρχεται ο παντογνώστης και λέει εμένα δεν μ' αρέσει. Άρα θα μου πείτε δικαίωμά του, ναι, δικαίωμά του, αλλά είναι και δικαίωμά μας να αδιαφορήσουμε παντελώς για αυτό που μόλις είπε. Και αυτό δυστυχώς το βλέπω στην αρχιτεκτονική και το βλέπω σε επαγγελματικό επίπεδο. Σας ενοχλεί πάρα πολύ όταν κάποιος σας λέει το κτίριό σου δεν μ' αρέσει. Η μακέτα σου δεν μ' αρέσει. Δεν θα πάρεις το δίπλωμα γιατί δεν ήταν αυτό που ήθελα. Όταν έγινε το αεροδρόμιο στη Λιόν, υπήρχε ένας διαγωνισμός. Είναι μια πλατφόρμα που είναι πραγματικά καθαρά λειτουργική επίσημα. Δηλαδή είναι για αεροδρόμιο το οποίο συνδυάζεται με τρένο και έχει κάποιες προδιαγραφές τεχνικές. Θα μπορούσαμε να πούμε εντελώς μηχανικές. Π.χ. να καταλάβετε τι προδιαγραφές έχει. Έχει μια επέκταση και μοιάζει σαν ένα πουλί πάνω από μια δομή οριζόντια και εδώ δύο τρένα TGV, δηλαδή τρένα μεγάλης ταχύτητας, μπορούν να διασταυρωθούν, όχι να διασταυρωθούν, γιατί παράλληλα μην αγχώνεστε, σε ταχύτητα 300 χιλιόμετρα την ώρα το καθένα. Έχουν ένα διαφορικό 600 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στο σταθμό. Και ο σταθμός κάθεται. Εντάξει. Άμα κάνετε αυτό το απλό τεστ, υποτίθεται, σε άλλα δομικά υλικά θα βλέπετε ότι ο σταθμός όχι μόνο δεν θα καθόταν, θα πετούσε. Εντάξει, ακόμα και με μπετό. Γιατί άμα σκεφτείτε το πρόβλημα με ένα αυτοκίνητο και τώρα φανταστείτε το τρένο, το άλλο τρένο, η διαφορά των δύο, το τι θα ασκήσετε μέσα σε αυτή την αίθουσα, θα καταλάβετε ότι υπάρχει ένα θέμα. Πρώτο, αυτό είναι μόνο το κάτω μέρος. Το πάνω μέρος ήταν τόσο δύσκολο που όταν το έκανε ο αρχιτέκτονας δεν μπορούσαν να υπολογίσουν αν θα αντέξει. Άρα είπαν, θα το κάνουμε στην υπολογιστή. Είναι από τα σπάνια κτίρια, να ξέρετε ότι έχουν ελεγχθεί μόνο υπολογιστικά. Δηλαδή κανένας με το χέρι δεν μπορούσε να υπολογίσει ότι αυτό θα αντέξει εφόσον θα το έχουμε βάλει. Αυτό να ξέρετε ότι είναι μια τεράστια υπέρβαση. Γιατί δεν είναι απλώς κάτι το κάνω στο κομπιουτεράκι και μετά το ξανακάνω με το χέρι και λέω εντάξει τα έβγαλα, πάνω κάτω θα είναι αυτό. Το άλλο σου δείχνει απλώς ότι ακόμα και οι κεφαλές που πηγαίνουν έτσι, θα το δείτε σε εικόνες, έχετε σημεία που είναι τετραπλά, γίνονται τριπλά, οι γωνίες σε επίπεδο μαθηματικό είναι πολύ δύσκολες και αυτό τώρα πρέπει να ξέρεις αν θα πατήσει, αν θα κρατάει. Του δίνω αυτό το παράδειγμα, για να μην σας πάρω ένα πιο κλασικό, ας μιλήσουμε με ένα κλασικό που είναι το λεγόμενο κλειδί. Το λεγόμενο κλειδί για μένα είναι αυτό που ανήκει στην ουτοπία. Όλα τα άλλα είναι οι πέτρες που ανήκουν στην πραγματικότητα. Το κλειδί είναι η μόνη πέτρα που κάθεται πάνω στο κενό. Και γι' αυτό το λόγο δεν το βρήκαμε με την πρώτη. Το πρώτο πράγμα που κάνετε είναι ότι έχετε μια πέτρα που πατάει πάνω σε μια άλλη πέτρα και συνεχώς ο ένας
βοηθάει τον άλλο. Ξαφνικά λοιπόν, όταν κάνετε ένα τόξο, έχετε μία πέτρα που δεν πατάει πουθενά κάτω. Ενώ το θέμα της βαρύτητας είναι μόνο κάθετο. Άρα, γιατί το σκέφτηκαν αυτό, στην πραγματικότητα σκέφτηκαν ότι θα ήταν καλό να χτίσουμε πάνω στο κενό. Υπάρχει ήδη στην αρχαία Αίγυπτο, υπάρχει βέβαια και στα λατιναϊκά κτίρια που λέγαμε τα τρίγωνα, αλλά εδώ είναι εντελώς διαφορετικό. Έχουμε φτάσει σε ένα άλλο επίπεδο, το οποίο θα το ξεπεράσουμε και αυτό με το σπαστό. Αν νομίζετε ότι όλα αυτά τα σκέφτηκαν από την αρχή για λόγους αρχιτεκτονικής, είναι αστείο. Γιατί έχουμε ένα θέμα με τις εκκλησίες. Οι εκκλησίες είναι πάντα ψηλές. Όσο πιο ψηλές είναι, τόσο το καλύτερο. Αυτό, αν νομίζετε ότι το έχει σκεφτεί αρχιτεκτονική, είναι τεράστιο στρατηγικό λάθος. Το έχει σκεφτεί θρησκεία. Και το έχει σκεφτεί λανθασμένα ο λαός. Δηλαδή, λένε, ας πούμε, είναι το σπίτι του Θεού. Είναι δύσκολο να σκεφτεί το σπίτι του Θεού υπόγειο. Εκτός αν είστε Ντοστογεύσκι. Λες, θα πρέπει να έχει κάποιο ύψος, παιδί μου. Τώρα πόσο ύψος να έχει, σαν εμάς, δεν θα είναι του Θεού. Να είναι λίγο πιο ψηλό, ναι, να είναι πολύ πιο ψηλό. Πόσο πιο ψηλό μπορείς να το κάνεις. Και όταν κοιτάζετε την Αγία Σοφία, που μόνο Άγια δεν είναι, γιατί είναι του Χριστού, θα δείτε το εξής, είναι ότι δίπλα έκαναν ένα τζαμί μετά από 11 αιώνες και το ήθελαν πιο ψηλό, αλλά επειδή δεν ήταν πιο ψηλό, έκοψαν το κεφάλι από αυτόν που το έκανε. Για όσους ανησυχούν τώρα, δεν κόβουν πια τα κεφάλια τους αρχιτέκτονες, τους κόβουν τα πόδια. Δεν μιλάω για τα ανδρικά στοιχεία, γιατί ας τα αφήσω. Άρα, τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι αν δεν υπήρχε αυτή η ιδέα και έχει ενδιαφέρον, για ποιο λόγο. Για μένα είναι μια αρχική συνθήκη, όπως τα λέγαμε στα μαθηματικά ή με μερικές διαφορετικές εξισώσεις. Κάποιος σας έχει ζητήσει να πάει ψηλά. Δεν λέει τίποτα άλλο. Και λες, καλά ρε παιδιά, από όλα αυτά που σκεφτήκατε για την πέτρα, η οποία χαρακτηρίζεται από το θέμα της βαρύτητας, άρα πάει χαμηλά, εμένα το μόνο που μου κάνετε είναι να πάω ψηλά. Έχει ενδιαφέρον, γιατί για να πάτε ψηλά πρέπει να πάτε βαθιά. Για όσους σου φρόνουν τώρα το μέτωπο, μην ανησυχείτε, θα είναι χειρότερα μετά. Εντάξει. Δεν καλυτερεύει σε διάλυση. Άρα, όλα βασίζονται στο γεγονός ότι πέφτουν. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεται η θρησκεία είναι πήγαινε πάνω. Εντάξει. Μετά για τη λειτουργία κάνει ό,τι μπορεί να το κάνει κιόλας. Μετά, εφόσον πρέπει να στέκεται, λες θα στέκεται κάθετα. Όχι, γιατί άμα θες να πας πάνω, πρέπει να στέκεται και πλάι. Άρα μετά έχετε τα προβλήματα με τα ανοίγματα. Τι πιο παραδοσιακό από μια εκκλησία. Στα Γκράντα Φαμίλια. Γκάου. Μπορεί κάποιος από εσάς να σας πει, έχουμε τώρα εκκλησία. Τέλος. Αυτό. Επειδή το είπε, έλειψε. Άρα έχει ενδιαφέρον να σκεφτούμε αν η Σαγράντα Φαμίλια είναι παραδοσιακή καινοτομία ή καινοτόμα παράδοση. Αν θέλετε να το μεταφέρουμε σε έναν τομέα, επειδή σας προειδοποιήσετε εσύ και είναι καλό να τα μεταφέρετε, στον τομέα της αγιογραφίας πολύ συχνά αυτοί που δεν ζωγραφίζουν, γιατί βέβαια ξέρετε ότι υπάρχουν πολλοί που ζωγραφίζουν και υπάρχουν μερικοί ζωγράφοι, αυτοί που δεν ζωγραφίζουν καθόλου θεωρούν ότι οι αγιογραφίες είναι όλες ίδιες. Και μάλιστα και δεν έχουν και μέλλον, ότι είναι απλώς αντιγραφές. Έχει ενδιαφέρον, γιατί το πιο σίγουρο μέλλον που έχουμε στον τομέα της ζωγραφικής είναι η γεωγραφία. Κοιτάξτε απλώς τις περιόδους, σε φαινόμενα μόδας και κινήματος, πόση διάρκεια έχουν και θα καταλάβετε ότι όταν θα μου βρείτε δεύτερο κίνημα που να έχει μέγεθος βυζαντινό, δηλαδή αγιογραφίας, τότε να μου το πείτε. Θα βάλω να περιμένουμε αρκετό καιρό. Η αγιογραφία λοιπόν
σε χαμηλό επίπεδο θεωρείται απλώς αντιγραφή. Ενώ στις αγγεωγραφίες γράφουν. Δεν ζωγραφίζουμε μια αγγεωγραφία, την γράφουμε. Έχει ενδιαφέρον και ακόμα και η επιλογή. Στην αγγεωγραφία, όλοι οι μεγάλοι αγγεωγράφοι, όταν ζωγραφίζουν, που νομίζουμε εμείς, ενώ γράφουν, αφήνουν γραφή. Και μετά εσείς μπορείτε να δείτε ότι ακόμα και τον Άγιο που λέτε, εντάξει, ο Άγιος Τάδε θα είναι, ποιος θα είναι. Ο Άγιος Τάδε είναι του Τάδε. Όπως λέμε, Τάδε έφυγε. Μόνο ένας έκανε αυτή την αγιογραφία, όχι άλλος. Αν κοιτάξετε τα αγιογραφίες, π.χ. Αντρέ Ρουμπλεύ, θα δείτε ότι κάτι διαφορετικό έχει από τις άλλες. Άρα, για μένα η πρώτη καινοτομία είναι να είσαι διαφορετικός στην αντιγραφή. Να μου πείτε τι σημαίνει αυτό. Άρα όλα αυτά που θα πω τώρα, ο κ. Κοσμήτωρας θα τα βάλει σε μια παρένθεση και δεν θα τα εφαρμόσει στο πανεπιστήμιο. Λέω τώρα αρχίζει η παρένθεση. Εμένα αυτό που μου αρέσει στους φοιτητές είναι αυτός που αντιγράφει. Να μου πείτε, είναι απαράδεκτο. Δεν τελείωσα. Είναι αυτός που αντιγράφει και έχει καλύτερο βαθμό από τον πρώτο. Θα μου πείτε, όχι μόνο είναι απαράδεκτο, αλλά είναι και άδικο. Και εννοώ με αυτό. Εννοώ ότι έχετε κάποιον που αντικειμενικά δεν ξέρει καλά το μάθημα. Άρα σου λέει, θα κάνω μια πλάγια σκέψη. Βλέπω υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν από πλάγια σκέψη. Μερικά μπορεί να είναι και οπισθοδρομική. Γιατί όταν σου λένε να κοιτάς πάντα μπροστά σου, όταν είσαι πρώτος, άστο καλύτερα. Άρα, κοιτάζουμε πλάγια σκέψη, ενώ δεν ξέρουν το μάθημα, κοιτάζουν τον άλλον, ο οποίος, αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό φαινόμενο, δεν έχει γράψει μόνο σωστά πράγματα. Υπάρχει ολόκληρη τεχνική, να το ξέρετε. Είναι μερικοί που αντιγράφουν και βάζουν και μερικά λάθη για να μην φαίνεται ότι αντέγραψαν. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρουν πού να τα προσθέσουν. Βέβαια, μερικές φορές, αν είναι στενόμυαλοι και είναι... τα καταφέρουν, γιατί το βάζουν εκεί που πρέπει. Άρα, όταν αντιγράφεις και κάνεις κάτι που είναι καλύτερο από το πρώτο, είναι πραγματικά αξιόλογο. Άμα το σκεφτείτε ορθολογικά τώρα, ας πούμε ότι παίρνετε έναν αγιογράφο και έχετε έναν που σου του λες αντέγραψέ το. Και όταν το αντιγράφει, στο τέλος, αυτό που ζωγράφησε είναι πιο ωραίο από το πρώτο. Στον ερευνητικό τομέα, εμείς ψάχνουμε πολύ αυτούς τους φοιτητές. Αυτοί που είναι ικανοί να αντιγράψουν και να δημιουργήσουν κάτι το καινούργιο. Γιατί αυτοί που είναι ικανοί να μάθουν το μάθημα έχουν πάρα πολλούς. Να το μάθουν απ' έξω πάρα πολλούς. Να το μάθουν όταν αλλάζουμε λίγο το μάθημα και να το ξέρουν ακόμα ελάχιστος. Ανθρώπους που δεν ξέρουν τίποτα και καταφέρουν να το κάνουν είναι σπάνιοι. Και είναι αυτοί που μαθαίνουν να μαθαίνουν. Δεν μαθαίνουν μόνο. Τώρα το ξέρω ότι όλα αυτά σας τα λέω είναι ανήθικο, τελειώνω την παρένθεση να μην εκνευριστεί ο Κοσμήτωρας και πει τι θα κάνουμε τώρα σε αυτό το πανεπιστήμιο. Αλλά μπορώ να σας πω το εξής. Ακόμα και να βάζετε ανθρώπους να αντιγράφουν ελεύθερα, είναι μερικοί που είναι τόσο κόπανοι που θα είχαν χαμηλότερη βαθμολογία από αυτό που αντιγράφουν. Ένα παράδειγμα το οποίο να είναι σεβαστό, είναι πολύ απλό. Κοιτάξτε τη φάτσα των φοιτητών όταν τους λέμε η εξεταστική θα γίνει με βιβλία. Ενώ τους επιτρέπεται στην ουσία να αντιγράψουν όπου θέλουν. Είναι το χειρότερο γιατί άμα δεν κατέχεις όλο το βιβλίο, δεν ξέρεις πού να το κοιτάξεις. Λέω λοιπόν ότι μία πρώτη βασική ιδέα είναι η καινοτομία. Γιατί η καινοτομία δεν είναι καινοτομία. Η τέχνη για την τέχνη ήταν ένα ολόκληρο φαινόμενο μόδας. Στην πραγματικότητα μόνο τέχνη δεν παράγει. Γιατί είναι μια μορφή, αν θέλετε, αντίδρασης και όχι αντίστασης. Το να είμαστε αντιδραστικοί, εντάξει, είναι φυσιολογικό γιατί ανήκουμε στις κοινωνίες. Το να είμαστε αντιστασιακοί είναι πιο δύσκολο γιατί πρέπει να ανήκουμε στην ανθρωπότητα. Τώρα λοιπόν, για το θέμα της καινοτομίας, ξέρετε, είναι όπως το marketing. Το marketing είναι
άμα μπορείς να πουλήσεις και τη μάνα σου, η γιαγιά σου είναι πιο δύσκολο, αλλά τη μάνα σου, λες, θα πουλήσει τα πάντα τους. Βέβαια, το πρώτο πράγμα που πουλάει στο marketing είναι την ψυχή του. Μετά όλα τα άλλα είναι επιπτώσεις, δεν έχει πρόβλημα. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι όταν ψάχνουμε σώνει και καλά να κάνουμε κάτι το καινοτόμο, πολύ συχνά κάνουμε κάτι που είναι απλώς καθημερινό. Στο ερευνητικό κέντρο στη Γαλλία έχουμε το εξής ανέκδοτο, γιατί είναι ερευνητικό κέντρο, λέει στο CNRS έχουμε πολλούς ερευνητές που ψάχνουν και έχουμε λίγους που βρίσκουν. Θεσμικά, κάθε κράτος θα ήθελε να έχει ερευνητές που βρίσκουν και έχει ερευνητές που ψάχνουν. Όταν λέτε σε έναν ερευνητή τι κάνεις, λέει ψάχνω. Τι ψάχνεις? Ψάχνω. Γιατί άμα το ήξερα δεν θα το ψάχνω. Λες, εντάξει, δεν θα ξεβερδέψουν αυτό. Και τώρα φανταστείτε ότι είναι και εκατοντάδες. Έρχομαι σιγά σιγά στο θέμα του serendipity. Για να το καταγράψω πιο νοητικά σε μένα, και πηγαίνει προς Oxford, θα το δείτε, για μένα είναι η ικανότητα να βρίσκεις αυτό που δεν ψάχνεις. Το έχω κάνει λίγο πιο συμπιεσμένο, δεν βάζω τον χώρο και τον χρόνο, αλλά είναι τεράστια σημασίας και βλέπετε τώρα πώς συνδυάζεται με τον αντιγραφέα. Ο αντιγραφέας τώρα δεν ξέρει ακριβώς τι αντιγράφει, εφόσον δεν ξέρει το μάθημα. Και επειδή βλέπει μερικά κομμάτια και έχει και λίγο χρόνο δηλαδή, γιατί πρέπει να εξετάσει τον άλλον που υποτίθεται στον επιτηρεί, ξέρετε, δεν έχει ποτέ την ικανότητα να κάνει το εξής. Κοιτάξτε πώς θα το κάνω θεατρικά. Δηλαδή βλέπει μια νέα γνώση και λέει, μα είναι πραγματικά υπάρχει αυτό. Και ξέρεις, δεν έχει δικαίωμα να έχει ενθουσιασμό. Πω, παιδί μου, τι έγραψες. Εντάξει. Ή όπως λέμε, τι είπε τώρα ο άνθρωπος. Και το έγραψε. Άρα έχει την ικανότητα επιπλέον να μην έχει πάθος μέσα του. Είναι απίστευτο. Τι μπορεί να κάνει ένας αντιγραφέας. Δηλαδή πρέπει να παθιάζεται για το γραπτό του άλλου, γιατί είναι το δικό του, γιατί μετά καταλαβαίνει ότι το γραπτό του άλλου είναι το μέλλον του. Ενώ το δικό του είναι το παρελθόν του. Όταν κοιτάζει έτσι μικρά σκέψη, βρίσκει κάπου να στηριχτεί και φτιάχνει στην πραγματικότητα τα πρώτα θεμέλια της σκέψης, μια σκέψη που δεν ξέρει τι κάνει. Στα μαθηματικά υπάρχει ολόκληρη θεωρία που λέγεται η θεωρία του Ράμσε, είναι αυτή που σας επιτρέπει να σκέφτεστε τι πρέπει να σκεφτείτε όταν δεν ξέρετε τίποτα. Ναι, θεωρία του Ράμσε. Το γράφω για να μην νομίζετε ότι δεν είναι αλήθεια. Γιατί ό,τι γράφετε είναι σωστό. Αυτός ο πίνακας είναι πειρασμός. Ακόμα και εδώ να μου το κάνετε όλο μπουρδέλο, άμα μου αφήσετε αυτό είναι εντάξει. Εντάξει, τώρα το λέω στους φοιτητές με αγάπη, κάντε ό,τι θέλετε από εδώ, αλλά αφήσετε αυτό. Αυτό είναι πειρασμός. Και ξέρετε, αντιστοιχόμαστε στα πάντα εκτός από τον πειρασμό, όπως λέει ο White. Έχεις λίγο ελληνικό σύστημα. Άρα, ο Ράμσε είναι αυτός που σκέφτεται για πρώτη φορά με τρόπο ορθολογικό τι μπορείς να πεις για κάτι όταν αντικειμενικά ξέρεις ότι δεν ξέρεις τίποτα. Εντάξει. Άρα, απλά παραδείγματα υπάρχουν, θα κοιτάξετε λίγο για τα θεωρήματα, μην το κοιτάξετε μόνο μαθηματικό, κοιτάξτε το σαν άνοιγμα πεδίο. Δηλαδή, είναι δυνατόν να έχει φτιάξει ένας άνθρωπος μια ολόκληρη θεωρία στο τι κάνουμε όταν δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Είναι. Ήδη από το 1926 έχουμε θεωρήματα. Άρα, επανέρχομαι στο θέμα της ικανότητας να βρίσκεις κάτι που δεν ψάχνεις. Το πρώτο ερώτημα που πρέπει να θέσετε στον εαυτό σας είναι πώς να βρεις κάτι που δεν ψάχνεις. Δηλαδή, ακόμα και η διατύπωση είναι καινοτόμα, γιατί κανονικά για να το βρεις πρέπει να το ψάχνεις. Ενώ εδώ δεν το ψάχνεις. Άρα, πώς μπορείς να πεις έβρικα. Το θέμα είναι ότι από αυτά που βλέπεις, αντιλαμβάνεσαι ότι μπορείς να τα εφαρμόσεις σε έναν τομέα τον οποίο δεν έχεις σκεφτεί. Άρα, ακόμα και να το επαναλάβω, τους ώρες εγώ λέω πάνω τα ίδια με τον ίδιο τρόπο, ακολουθώντας τον Σωκράτη, να θυμάστε πάνω ότι αυτό το ανέκδοτο, πολύ απλό, δεν είναι ανέκδοτο, είναι ιστορικό, άρα είναι ένας ερευνητής
που θέλει να φτιάξει ένα καλάμι ή ένα ψαρεύι. Απλώς τον ενοχλεί ότι όταν το κουβαλάει είναι πολύ μεγάλο και θέλει να το κάνει τηλεσκοπικό. Έτσι να είναι μικρό, πρέπει να το χρησιμοποιεί, να ξεδιπλώνεται, να μπορεί να ψαρεύει, τελειώνει το ψάρευμα, το ξαναδρά. Αυτός ο ερευνητής έκανε διάφορες προσπάθειες για να αλείψει, αν θέλετε, το ξύλο με μια ουσία η οποία να επιτρέπει να μπαίνει το ένα μέσα στο άλλο. Αποτυχία. Εντελώς. Δηλαδή, από τις μεγάλες αποτυχίες που είχε στη ζωή του, έβαζε το καλάμι και αυτό που δεν είχε σκεφτεί είναι ότι άμα μπαίνει βγαίνει τόσο εύκολα και μπαίνει και βγαίνει. Άρα την ώρα που ήταν τεντωμένο για το ψάρεμα, ξαφνικά το ψάρι χοροπηδούσε, ξανά έμπαινε όλο μέσα. Άρα, επιστρέφει στο σπίτι του, αποτυχημένος, αντιμετωπίζει μια δεύτερη αποτυχία, η γυναίκα του λέει ότι πάλι έκαψε το φαγητό. Και εκεί σκέφτεται ότι η ουσία που ήθελε να βάλει πάνω στο καλάμι θα μπορούσε να τη βάλει στο τηγάνι. Που είναι απόλυτα φυσιολογικό όπως το βλέπετε τώρα. Και η ουσία που έφτιαξε είναι το τεφλόν. Και μετά έδωσε τη μάρκα τεφάλ. Βλέπετε πώς πήγε. Ωραία. Τώρα τι έχει ενδιαφέρον. Τώρα θα σας μετατρέψω όλους σε ερευνητές της τεφάλ. Άρα, σας κάνω μαθήματα, σας εξηγώ πώς έγινε αυτό το πράγμα και μετά σας λέω φτιάξτε τώρα μια καινοτομία, θέλω καλύτερο τηγάνι. Το γελίο της υπόθεσης είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι θα σκεφτείτε τηγάνι. Μα αυτός που έκανε την καινοτομία σκεφτόταν καλάμια, όχι τηγάνια. Άρα θα έχει ενδιαφέρον αυτή είναι αρκετά αναρχική να το κάνει, θα σας πει παιδιά θα πάμε όλοι για ψάρεμα. Βέβαια θα την διώξουν από το μαγαζί, θα τους πούν ότι εμείς φτιάχνουμε τηγάνια και όχι καλάμια για ψάρεμα, θα τα πει αφού ο πρώτος έκανε έτσι. Η ιδέα ποια είναι, είναι ότι αυτή η καινοτομία προήλθε από κάποιον που δεν αναζητούσε μια καινοτομία, προσπαθούσε να απαντήσει σε μια απέτηση, η οποία ήταν το καλάμι. Άρα, μια νομίζω καλή αρχή για να μην γίνει αμέσως αξία, όσο δεν μπορείτε να την αποδεχτείτε από την αρχή, είναι γιατί δεν απαντάτε στις απαιτήσεις. Έχει ένα ωραίο πρόβλημα, το οποίο είναι 4 άτομα που βρίσκονται από μια όχθη, έχει μια γέφυρα, πρέπει να περάσουν όλοι απέναντι, έχουν διάφορες ταχύτητες για να περνάνε απέναντι, το στείλετε όλο το πρόβλημα και σας στέλνει μετά, ότι δεν μπορούν να περάσουν πάνω από 2 άτομα, πρέπει να κάνει νύχτα, έχουν μόνο ένα φανάρι, πρέπει να το επιστρέφουν, όλα αυτά τα βάζετε, όταν το λύνετε και καταφέρετε και βρίσκετε τη λύση, να παρατηρήσετε ότι ο χρόνος που θα διασχίσουν όλο αυτό το πρόβλημα είναι μικρότερος από το να το διασχίζουν ο καθένας μόνος του χωρίς καμία συνθήκη. Και έτσι μας πώς έγινε αυτό το πράγμα. Αφού όλας του έλεγες αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και βρίσκει μια θέση. Στην πραγματικότητα αυτή η λύση που βρήκε είναι πιο δημιουργική από αυτήν που δεν έχει καμία συνθήκη. Παράδειγμα απλό. Πολύ συχνά θα ακούσετε, ελπίζω όχι τους καθηγητές, εκτός αν το λένε για λόγους ρητορικής, σκέψου ελεύθερα. Άμα μπορούσε να σκεφτείς ελεύθερα, θα το ξέραμε και θα μπορούσαμε να το πούμε από την αρχή του τύπου σκέψου. Το σκέψου ελεύθερα είναι γελίο σαν έκφραση, γιατί μόνο ελεύθερα δεν σκέφτεται η σκέψη, δηλαδή σκέφτεται πάνω και πάνω στις συνθήκες. Ελεύθερα θέλει να πει ότι δεν έχει απολύτως τίποτα, δεν υπάρχει απολύτως τίποτα και σκέφτεται. Αυτό δεν λέγεται σκέψη, αυτό λέγεται μηδενισμός. Άρα, σκέψου ελεύθερα είναι απλώς μια έκφραση του τύπου σκέψου ελεύθερα πάνω σε συνθήκες δεδομένου. Όταν λέμε λοιπόν, ξέρετε αυτή την έκφραση, κάνουμε αυτή την κίνηση, άστα όλα. Σκέψου ελεύθερα. Αυτό δεν θα πω τη λέξη και μετά όπως μην το θα μιλάς, αλλά αρχίζει με παπά. Και τελειώνει σαν αρχαιολογία. Άρα αυτό το λέμε, μα δεν το πιστεύουμε καν εμείς οι ίδιοι.
δίνω ένα παράδειγμα σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Έχετε ένα δάσκαλο που ετοιμάζει ένα μάθημα για το δημοτικό. Το ετοιμάζει 2 ώρες, κρατάει 1/4, την ευριάζει γιατί σε 10 λεπτά τα παιδιά δεν έχουν καταλάβει τι έχει κάνει. Μα του λες, άμα σε δίνουν εσένα μόνο 10 λεπτά να κάνεις αυτό που ετοίμασε σε ένα 2 ώρο, τι θα καταλάβει. Αλλά αυτός έρχεται με το 2 ώρο της προετοιμασίας και σου λέει θα καταλάβω. Πώς θα καταλάβω. Αυτό γίνεται και στο πανεπιστήμιο, δεν ανησυχείτε. Είναι μερικοί που έχουν ολόκληρο διδακτορικό, κάνουν ένα μάθημα που αφορά ένα κεφάλαιο από το διδακτορικό του, το κατέχουν εδώ και χρόνια και λένε δεν το κατάλαβα. Εσύ πόσο καιρό έκανες να κάνεις το μάθημα αυτό το κεφάλαιο? Έκανα μήνες. Εντάξει, και εσύ λοιπόν θες σε 1 ώρα να τα έχουν όλα ενσωματώσει. Η καινοτομία, την καινοτομία δεν είναι καινοτομία, το σπάνιο για το σπάνιο δεν είναι σπάνιο. Είναι φυσιολογικό. Ένα χαμόγελο η κοπέλα, στην αρχή ήταν έτσι, τώρα έγινε σου λέει αυτό που είχε να το ψέσα. Το ξαναλέω. Είναι το φαινόμενο να το θυμάσαι με την παπαρούνα. Άρα έχει μια παπαρούνα και γύρω έχει μόνο μαργαρίτες. Ωραία. Οι μαργαρίτες κοιτάζουν την παπαρούνα. Η παπαρούνα κοιτάζει τις μαργαρίτες. Η παπαρούνα κοιτάζοντας τις μαργαρίτες λέει όλος ο κόσμος είναι ο ίδιος. Είναι όλοι κίτρινοι και λευκοί. Οι μαργαρίτες. Όταν κοιτάζουν τις μαργαρίτες λένε εντάξει. Όταν βλέπουν την παπαρούνα λένε αυτή η κόκκινη μαργαρίτα τι γυρεύει εδώ. Για την μαργαρίτα το σπάνιο είναι σπάνιο, γιατί είναι φυσιολογική. Για την παπαρούνα που είναι σπάνια, το σπάνιο δεν είναι σπάνιο, είναι η ζωή της. Τα βλέπει πάντα έτσι. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν, όπως σας έλεγα και για τον Γκάουντι, όταν λέμε ας πούμε ότι ο Γκάντο έκτισε την εκκλησία ανάποδα, είναι κυριολεκτικά ανάποδα. Και εσείς όταν το λέτε αυτό, λέτε τι είναι αυτές οι βλακίες, ανάποδα κλπ. Μα άμα κοιτάξετε μερικές από τις δομές που έχει φτιάξει, θα δείτε ότι αν δεν τις είχε βάλει ανάποδα, θα έχει μεγάλη δυσκολία να την βρει. Πολύ συχνά μπερδευόμαστε με το ελλειπτικό και το κυκλικό σύστημα. Το παραβολικό μας ενοχλεί κάπως. Ενώ η παραβολή είναι πολύ εύκολη στα οπτικά φαινόμενα, και βέβαια και στον Χριστό, για τους άλλους όμως είναι δύσκολη. Γιατί, άμα βάλετε ένα παραβολικό τόξο σε μία δομή, θα δείτε ότι δεν ξέρετε καλά να το διαχειριστείτε. Εξηγώ τώρα το θέμα των θεσμών. Συνήθως παίρνω αυτό το απλό παράδειγμα, γιατί προσέξτε είναι εκνευριστικό, μην το κάνετε τώρα. Εντάξει, σας προειδοποίησα. Ξέρω ότι μερικοί θα πέσουν στην παγίδα και σιγά σιγά θα αρχίσουν να ζωγραφίζουν τώρα. Δεν πειράζει, θα έχουν μόνο το μισό CPU που θα λειτουργεί. Άρα ελπίζω να είσαστε διπλοί τουλάχιστον. Έχετε απλώς ένα σημείο α και ένα σημείο β. Και θέλετε να βρείτε αυτό το σημείο. Εντάξει. Άρα, συνθήκες τώρα. Τι βάζω. Σας βάζω ότι έχετε δικαίωμα να το βρείτε με χάρακα και διαβήτη. Άρα, ξαφνικά σας θυμίζει ότι την παιδική σας χαρά, θυμάστε του Καταλουκά και λέτε το έχω κάνει. Εντάξει. Άρα, 9. Είμαστε εντάξει. Το 9 το ξέρετε. Τώρα κάνω ακριβώς το ίδιο και λέω τώρα δεν έχετε χάρακα, έχετε μόνο διεύθυνση. Άρα είναι πολύ απλό, πάνω κάτω είναι μερικοί από εσάς που τώρα αρχίζουν να σκέφτονται ότι είναι πάνω κάτω το ίδιο. Μετά μερικοί από εσάς θα πούνε ότι εφόσον είναι πάνω κάτω το ίδιο αρχίζω με τον ίδιο τρόπο. Μετά έχουν κάποια δυσκολία, μετά προσπαθούν να την ξεπεράσουν. Μετά θα πούνε ότι σχεδόν την ξεπέρασαν, μετά θα σηκώσουν το χέρι και θα πούνε ότι το βρήκαν. Μετά θα τους πω ότι δεν είναι σωστό, μετά θα εκνευριστούν και θα πούνε αφού ήταν σχεδόν το ίδιο, μετά θα τους πω ότι δεν έχει καμία σχέση, όταν λες σχεδόν το ίδιο να φοβάσαι το σχεδόν και το ίδιο. Μετά το ξαναπροσπαθούν, πετάγεται ένας άλλος που είναι πιο έξυπνος και λέει εγώ το βρήκα ενώ αυτός ήταν κόπανος. Και τελικά μετά από πάνω κάτω μία ώρα προβλήματος αποδεχόμαστε ότι αυτό δεν είναι για μας γιατί είναι μαθηματικό πρόβλημα. Δεν το ωραίο. Ξέρετε, στα μαθηματικά έχετε δικαίωμα να λέτε ότι είστε ηλίθιοι. Εντάξει, έχετε δικαίωμα. Να λες, εγώ στα μαθηματικά δεν σκαμπάνω. Ενώ είναι πολύ δύσκολο να το πεις σε έναν τομέα. Στα
στα μαθηματικά είναι σχεδόν μια περηφάνεια να είσαι κόπανος. Λες, εγώ στα μαθηματικά παιδιά είμαι κόπανος. Και το κοιτάζει η κοινωνία και λέει, εντάξει, δεν πειράζει. Δική αυτή. Ενώ δεν υπάρχει ούτε ένας εγκέφαλος που δεν λειτουργεί μαθηματικά. Δεν υπάρχει εγκέφαλος που να μην λειτουργεί μαθηματικά. Άρα, ξαναλέω λοιπόν αυτό το πρόβλημα. Αρχικά σας έχω βάλει δύο συνθήκες, σας έχω πει και χάρακα και διαβήτη. Ωραία. Λέω μετά δεν πειράζει, ελευθερώσου παιδί μου, σκέψου ελεύθερα. Να ο χάρακας. Και έχεις μόνο το διαβήτη. Ή ξαφνικά σου έρχεται ένα τεράστιο λούκι, άρα μετά έρχεται ένας ειδικός και σου λέει μην ανησυχείς, το πρόβλημα υπάρχει, λύνεται, υπάρχει θεώρημα το 1677 που είναι του Μόρ Μασκερόνι και έχει λυθεί. Λες, αχ, ανησυχούσα, αλλά δεν σου λέει πώς το έλυσε. Τι θέλω να σας πω με αυτό. Έχουμε βάλει μόνο δύο σημεία, έχουμε μόνο έναν διαβήτη, έχουμε ως στόχο απλώς το μέσο και θα δείτε ότι αμέσως θα παιδευτούμε. Όταν θα βρείτε τη λύση, θα δείτε ότι είναι καινοτόμο. Ενώ σας έχω βάλει σχεδόν τίποτα. Το θέμα είναι, αυτή είναι η δυσκολία, είναι όταν έχω ένα πρόβλημα, όταν έχω μία λύση, υπάρχει μια πορεία και μερικές φορές υπάρχει αυτό. Αυτό το μέγεθος στις μεθοδολογίες, γιατί είναι μερικές που σταματάνε, αυτό το μέγεθος θα είναι η πολυπλοκότητα του προβλήματος. Ανοιχτό πρόβλημα. Πολύ συχνά δίνουμε στους φοιτητές και στους μαθητές μας κλειστά προβλήματα. Άρα υπάρχει μια λύση, θα το βρούμε, πού θα το πάμε. Και είναι προβλήματα τέτοιου τύπου. Άρα θα το βρούμε που θα πάει. Στην πραγματικότητα, τι γίνεται. Είναι ότι άμα είναι τέτοιου τύπου το πρόβλημα, σίγουρα θα το βρούμε γιατί έχετε, αν θέλετε, ένα ενεργειακό πηγάδι και πάνω κάτω ό,τι και να κάνουν θα πάνε προς εκεί. Εντάξει. Άρα το πρώτο πρόβλημα που μπορεί να εμφανιστεί είναι όταν είναι τέτοιο τύπου. Οι περισσότεροι θα πέσουν σε αυτό. Για να πέσεις σε αυτό, πρέπει να μαθαίνεις μερικές τεχνικές εδώ ή να είσαι κολόπεδος. Όχι, σημαντικό εκεί. Είναι Ελλάδα. Αν ξέρετε πόσες φορές το χρησιμοποιούμε, άρα είπαμε, όταν δεν είμαστε χοντροί εδώ, είμαστε χοντροί εδώ. Αλλιώς δεν το βρίσκουμε. Λοιπόν, τώρα υπάρχουν χειρότερα, είναι αυτά. Αυτό. Άρα ό,τι και να κάνεις, παιδεύεσαι, πάνω κάτω, μπορώ να σας το κάνω το χειρότερο να είναι έτσι. Και να έχει μόνο ένα άλλο. Εκεί, άμα δεν μάθετε αυτή την τεχνική, που είναι απελευθέρωση διαστάσεων, δηλαδή δίνω περισσότερες διαστάσεις στο πρόβλημα για να μπορώ να το απελευθερώσω και να το ξανασηκώσω. Αυτό το λέμε και θεωρητικά και θέρμανση. Δηλαδή έχω ένα σύστημα, έχει εγκλωβιστεί σε ένα πλαίσιο του ξαναδίνω ενέργεια, απεγκλωβίζεται και επειδή αρχίζει να κάνει διάφορα πράγματα, μπορεί να βρει και τη λύση. Τώρα υπάρχουν και άλλες στρατηγικές, όπως είναι οι γενετικοί αλγόριθμοι, όπως είναι και τα μυρμικοσυστήματα που χρησιμοποιούν μυρμήγκια που εξαπλώνονται σε ένα πρόβλημα και βρίσκουν τη λύση. Η ιδέα αρχικά είναι πάρα πολύ απλή. Δεν αφορά τα μυρμήγκια. Αφορά τη μυρμικοφωλιά. Έχετε λοιπόν μυρμήγκια που έρχονται εδώ, εδώ βάζετε φαγητό και εδώ και εδώ. Άρα τι κάνουν τα μυρμήγκια, κάνουν αυτό. Ωραία, ξαφνικά λοιπόν τους σβήνεται μια πηγή. Αυτό όταν το βρίσκουν, θεωρητικό επίπεδο τι σημαίνει, σημαίνει ότι έχουν βρει τη γεωδεσιακή.
έχουν κάνει ελαχιστοποίηση κόστους και έχουν βρει πού βρίσκεται η λύση. Θα μου πείτε τώρα ποιο μερμήν τη βρήκε. Κανένα. Τότε πώς τη βρήκα, γιατί είναι όλα μαζί. Αν έχετε ένα πρόβλημα ανάλογο, είναι πολύ απλό να το θυμάστε από τα απλά που κάνουμε. Είναι βάζετε μια σκακέρα και βάζετε 8 βασίλισσες πάνω σε μια σκακέρα, έτσι ώστε καμία από τις 8 να κουμπάει τις 7. Ωραία. Τώρα κάνουμε μοντιλοποίηση κόπεδου. Παίρνω τις βασίλισσες, είναι εδώ οι 8, βλέπω τη σκακέρα, άρα μου λέει. Η καθηγήτρια μου είπε ότι είναι σκακέρα. Κοιτάζω τις βασίλισσες, μια χαρά. Πρέπει να απελευθερώσω τον εαυτό. Απελευθερώνω λοιπόν, παίρνω την βασίλισσα και την πετάω που να. Ωραία. Υπάρχει λύση, ναι, βέβαια, είναι μόνη της. Άρα η ελευθερία χωρίς κόστος δεν είναι πια καινοτομία. Παίρνω λοιπόν τη δεύτερη βασίλισσα, λέω πάνω κάτω, θα την βάλω εκεί που δεν ενοχλεί την πρώτη. Εντάξει, τη βάζω, γίνεται. Πάνω κάτω θα το κάνετε αυτό, θα είναι αυτό που λέμε μια gradient μέθοδος, η οποία θα είναι κάνω το καλύτερο, το καλύτερο, το καλύτερο και το καλύτερο του καλύτερου είναι το καλύτερο. Και το θέμα είναι ότι συγκλίνει και η συγκλίνει σε λάθος λύση. Άρα συνήθως πάνω κάτω θα αντιληφθείτε ότι προς το 7 και 8 δεν μπορείτε να τη βάλετε. Έχουν γεμίσει όλα. Γιατί δεν το έχετε σκεφτεί από την αρχή. Αυτά τα προβλήματα είναι τα απολυστικά και έχει ενδιαφέρον γιατί στην αρχιτεκτονική είμαστε πολύ συχνά σε ολιστικό πλαίσιο και το πρώτο πράγμα που μας μαθαίνουν είναι σπάσμα. Ενώ το ολιστικό δεν σπάζεται. Άρα, άμα θέλετε να πάρετε τις 8 βασίλισσες, βλέπεις βγήκε δεν σου έβαλα μόνο 4β, σου έβαλα 8β. Άμα πάρετε τις 8 βασίλισσες και πείτε ρε παιδί, εντάξει, είναι 8 προβλήματα διαφορετικά. Καθένας έχει τη βασίλισσά του σαν πρόβλημα και το λύνω. Το θέμα είναι ότι δεν συνδυάζουν μετά. Πρέπει εξ αρχής αυτό το πράγμα να είναι, αν θέλετε, οκτάποδο. Άρα, στο θέμα λοιπόν της καινοτομίας, βλέπουμε ότι πρέπει να έχουμε λίγο πιο σκληρά δεδομένα, τα οποία αρχικά μας φαίνονται εμπόδια. Στην πραγματικότητα ξεπερνάμε μόνο τα εμπόδια. Πολύ συχνά την ώρα της διδασκαλίας προσπαθούμε να πούμε πράγματα για τη λύση. Άρα μετά, πάνω κάτω, όταν ο μαθητής αρχιτέκτονας θα βρεθεί σε ένα πρόβλημα ανάλογο, θα θυμηθεί ότι αυτό το έχω λύσει σαν πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι σιγά σιγά θα αποκτήσει μια βιβλιοθήκη. Θα γίνει expert. Άρα είναι πολύ απλό. Άμα ρωτήσετε σε κάποιον, ας πούμε, για την ασυμμετρία της πόρτας, άμα την έχει δει ήδη, επάνω κάτω μετά θα παίζει. Στο αν θα είναι καινοτόμο ή όχι, θα το δούμε. Αν δεν έχει δει ποτέ τέτοια πόρτα, και στην πραγματικότητα θα σας δώσω τώρα μια άσκηση, από τι χαρακτηρίζεται αυτή η πόρτα για εσάς. Πείτε μου, προσέξτε, ένα χαρακτηριστικό και όχι μια ιδιότητα. Έχετε μία κίνηση. Είναι λάθος, εσείς την εκκρίνηση. Εντάξει, άρα μην μου κάνετε ξέρω. Έχετε δικαίωμα να μην μου την πείτε. Δεν είναι καλό όταν μου την λέτε. Λοιπόν, εσείς φταίτε, εσείς με βάλετε εδώ μέσα. Έχει ένα χαρακτηριστικό. Θα μου πείτε τι είναι χαρακτηριστικό. Άρα, εξηγώ, χαρακτηριστικό είναι το θεμελιακό. Δηλαδή, όταν παίρνουμε, ας πούμε, έναν άντρα, ο οποίος είναι και πατέρας, και λέω τι είναι το χαρακτηριστικό, αν μου πείτε πατέρας, κάνετε λάθος. Δηλαδή, έγινε πατέρας, δεν ήταν πατέρας. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Αυτό θα είναι ιδιότητα. Εδώ λοιπόν λέω το χαρακτηριστικό από αυτή την πόρτα. Άρα, η διαφοροποίηση που θέλω να σας βάλω τώρα σε αυτό το πλαίσιο είναι τα θεμέλια. Μία καλή άσκηση, αρκετά εκνευριστική, είναι η εξής. Μιλήστε μου για έναν κύκλο χωρίς να έχετε δικαίωμα να μιλάτε για την ακτίνα, εντάξει, και το κέντρο. Κάντε, μιλήστε ελεύθερα. Έτσι.
Συμφωνούμε, το πλαίσιο. Άρα, θέλω να μου μιλήσετε. Μια προσπάθεια, πάμε. Η τομή μιας σφαίρας. Πώς? Η τομή μιας σφαίρας. Όχι. Γιατί όπως καταλαβαίνεις, ούτως ή άλλως σε είδα έτσι όπως πιάνεις τον λαιμό σου, ήξερες ότι ήταν μια απεγνωσμένη προσπάθεια, γιατί βέβαια στη σφαίρα έχεις βάλει ήδη τον κύκλο. Άρα είναι πάνω κάτω σου λέω πώς θα πάμε στον πρώτο όροφο και μου απάντησες θα πας στο δεύτερο και κατεβαίνεις έναν όροφο και σου λέω στο δεύτερο πώς πήγες, πέρασε από τον πρώτο. Πρόσεξε, αυτό έχει ενδιαφέρον. Αυτό που είπες δεν είναι λάθος, αλλά δεν είναι σωστό. Ενώ μέσα στο πανεπιστήμιο όλο θέλουμε να λέμε το σωστό και για να λέμε το σωστό λέμε να μην πούμε το λάθος. Μα αυτό που είπε είναι μια χαρά, το θέμα είναι ότι δεν αφορά το θέμα μας. Άλλη απάντηση. Διότι τώρα μεγάλη δυσκολία σας έχω βάλει, να μιλάτε για έναν κύκλο. Εντάξει. Και σας λέω απλώς δεν έχεις δικαίωμα να βάλεις τα θεμέλια. Τα θεμέλια θα είναι τι? Θα είναι το κέντρο και ακτίνα. Άμα το σκεφτείτε τώρα ορθολογικά, θα μου πείτε, μα τι μας απαγόρευσε ο Λιγερός? Μας απαγόρευσε να μην μιλάμε για αντικείμενα που δεν ανήκουν στον κύκλο. Δεν είναι αστείο που δεν τα καταφέρνουν να μιλήσουμε για τον κύκλο. Γιατί προσέξτε, το κέντρο δεν ανήκει στον κύκλο. Η ακτίνα δεν ανήκει στον κύκλο. Και εγώ σας λέω, δεν έχετε δικαίωμα να μου μιλάτε δύο πράγματα που δεν ανήκουν στον κύκλο και εσείς δυσκολεύεστε να μου μιλήσετε για τον κύκλο. Μόλις τώρα εντοπίσατε τι εννοώ με θεμέλια. Τα θεμέλια είναι τα συστατικά μιας δομής, τα οποία δεν ανήκουν στη δομή. Εσύ βλέπεις χωρίς γελιά? Εξαρτάται, μακριά ή κοντά. Άμα σου τα πάρω, βλέπεις αρκετά για να με βλέπεις? Είστε αρκετά κοντά. Ωραία, φέρε μου τέλειο. Άρα όλοι κατάλαβαν, ευχαριστώ πολύ, όλοι κατάλαβαν τώρα τι εννοώ με τον κύκλο, ακτίνα και κέντρο. Συμφωνούμε όλοι? Ωραία. Άρα, θα λέμε τώρα ότι αυτό που μου επιτρέπει να μιλάω για μια δομή χωρίς να ανήκει στη δομή και μπορώ να το κάνω πολύ γρήγορα, είναι τα θεμέλια. Άρα, τα θεμέλια του κύκλου είναι το κέντρο και η ακτίνα. Το ονομάσετε διάμετρο, δεν έχουμε πρόβλημα και βλέπεις τώρα ότι σε βοηθάει αυτό με τη σφαίρα. Τώρα λέω λοιπόν ότι έχω αυτό το αντικείμενο. Τώρα αυτός είναι ο κύκλος. Τα γυαλιά. Και ρωτάω για τα γυαλιά, πείτε μου ποια είναι τα θεμέλια. Τώρα έχετε τα δύο ημισφαίρια που έχουν ενεργοποιηθεί. Εντάξει, εκτός από αυτούς που ανήκουν ήδη στο μορφέα. Λοιπόν, Όχι ακόμα. Αυτιά και η μύτη. είναι ωραίο λάθος. Είναι ωραίο λάθος γιατί όντως επιπλέον φοράς γυαλιά, άρα είναι δύσκολο να σου βάλω γυαλιά, αλλά θα σου τα βάλω με αυτά. Όχι. Άρα, θα σου βγάλω πρώτα τα αυτιά. Έχεις δει ποτέ γυαλιά που τσιμπούνται έτσι? Είναι μόνο έτσι. Πού πήγαν τα θεμέλια? Ωραία. Μπορώ να κάνω και χειρότερο. Είμαστε εντάξει? Ωραία. Άρα. Προσπαθώ να σας πω ότι άμα κάνετε περισσότερες ασκήσεις τέτοιου τύπου, θα βλέπετε ότι η κοινοτομία θα σας έγινε πιο εύκολα. Ενώ άμα σας πω, περιγράψτε μου αρχιτεκτονικά τα γυαλιά, οποιοδήποτε κόπονος θα είναι λίγο δομικά, θα τα βρει. Τι θα πει, αυτό τα βλέπει. Θα καταγράψει, θα αρχίσει με αυτό, θα κάνει αυτό, θα κάνει αυτό, θα πει αυτό, θα του πεις μπράβο, 20. Εντάξει. Και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον πάνω δείτε το βλέπω. Μην νομίζετε ότι έχει σχέση με το ελληνικό πανεπιστήμιο, στο γαλλικό πανεπιστήμιο, το βιωματικό. Σήμερα θα κάνουμε μια εξεταστική.
Okay. Θα έχει 5 ερωτήσεις. Αυτοί που θα κάνουν την Πέμπτη δεν είναι ανάγκη να κάνουν τις άλλες 4. Ακούω από το βάθος, όχι. Λοιπόν, να ξέρετε ότι ήταν μερικοί που έκρυβαν την Πέμπτη. Δηλαδή να μην πάθουν καμιά ιώση. Και κάναν τις 4 κανονικές. Ήταν μερικοί που πήγαν κατευθείαν στην Πέμπτη. Γιατί όταν την έβλεπες στην Πέμπτη, έλεγες αυτό είναι για τέρατα, δεν είναι για ανθρώπους. Και βέβαια υπάρχουν τέρατα. Αυτά τα τέρατα πήγαν στην Πέμπτη, έγιναν το πρόβλημα, δεν τις ασχολούνται. Γιατί έρχεσαι την Πέμπτη, τα άλλα ήταν λεπτομέρειες. Μετά, επειδή δεν καταφέρεις να τη λύσεις, πες κάνει με τις λεπτομέρειες. Άρα, το πρώτο πράγμα που σας είπα τώρα είναι τα θεμέλια είναι η Πέμπτη. Καταλαβαίνετε. Ενώ η περιγραφή από τα γυαλιά είναι οι 4 πρώτες. Άμα το σκεφτείς, ορθολογικά, θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν έχει σχέση με τον σκελετό, έχει σχέση μόνο με το γυαλί. Δεν έχει σχέση με οποιοδήποτε γυαλί. Έχει σχέση με την όρασή της. Και για αυτόν τον λόγο, όταν κάποιος σας φτιάχνει γυαλιά, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι κοιτάζει το μάτι σας. Εσύ θα πρέπει να το ξέρεις αυτό, αφού έχει γυαλιά. Το πιο χαρακτηριστικό, αν θέλεις, και το πιο ανθρώπινο από αυτά που υπάρχουν σε αυτό, είναι το γυαλί. Το γυαλί δημιουργήθηκε για αυτήν. Όχι αυτό. Ούτε αυτό. Βλέπεις, εδώ είναι τα θεμέλια, είναι εδώ. Αυτό είναι τα θεμέλια. Και γι' αυτό συχαίνουμε τις διαφημίσεις που πουλάνε γυαλιά και μας βάζουν τζάμα. Και νομίζουν όλοι ότι δεν το βλέπουν. Κάποιος, είναι πολύ απλό, όσοι φοράνε γυαλιά και οι φίλοι τους, όταν τα βγάζουν, αλλάζουν βλέμμα. Το ξέρετε όλοι. Στην πραγματικότητα, να ξέρετε, όταν έχετε γυαλιά, σας αγαπούμε με τα γυαλιά σας. Μας δυσκολεύει η αγάπη χωρίς τα γυαλιά σας, γιατί δεν σας βλέπουμε έτσι. Το πιο ωραίο για σας είναι ότι ισχύει και για σας. Ναι. Γιατί όταν βλέπεις τη μούρη σου στον καθρέφτη χωρίς γυαλιά, δεν βλέπεις εσένα. Βλέπεις κάποιον άλλον που κάνει φλου. Ξαναδίνω τα γυαλιά. Το πιο σημαντικό για να χτίσουμε μια δομή είναι πρώτα απ' όλα τα θεμέλια. Αν τα θεμέλια δεν είναι δομικά σταθερά, δεν θα μπορεί να τη σηκώσετε. Η καινοτομία και ακριβώς το πρόβλημα με το serendipity θα είναι ότι άμα δεν υπάρχουν θεμέλια δεν μπορεί να κάνετε ό,τι θέλετε. Δίνω ένα παράδειγμα. Βάζετε λοιπόν το εξής πρόβλημα. Έχετε τον πίθηκο που κάνει έτσι πάνω σε μια γραφομηχανή και σας λένε ποια είναι η πιθανότητα να γράψει Shakespeare. Το πιο αστείο, δυστυχώς για τους φιλόλογους, είναι ότι υπάρχει. Εντάξει. Και δεν είναι μηδενική. Το θέμα βέβαια είναι ότι είναι πάρα πολύ μικρή, ας την ονομάσουμε ε και είναι αρκετά δύσκολο. Το θέμα ποιο είναι όμως. Αυτός δεν θα είναι σε φάση serendipity. Ενώ τώρα παίρνετε έναν άλλον που είναι ποιητής. Θα δείτε ότι ακόμα και να το κάνει τυχαία στην αρχή, άμα εμφανιστεί μια λέξη, όπου θα την πιάσει. Γιατί είναι προετοιμασμένο. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία στον τομέα της καινοτομίας και της ικανότητας να βρίσκουμε αυτό που δεν ψάχνουμε, είναι η προετοιμασία. Άρα δεν είμαστε πια σε αναμονή, αλλά σε ετοιμότητα. Είσαι έτοιμος. Και στα παιδιά μπορεί και να εμφανιστεί κάτι. Και το θέμα είναι ότι άμα δεν είσαι έτοιμος και να εμφανιστεί δεν θα το δεις. Αυτό είναι απίστευτο. Δηλαδή, θα περάσει μπροστά σου, έχουν περάσει τόσα μπροστά σου και έχεις ακριβώς αυτό που ονομάζω το σύνδρομο της Αγελάδας. Το σύνδρομο της Αγελάδας είναι πάρα πολύ απλό, βόσκει και βλέπει όλο τον χώρο και λέει δεν γίνεται ποτέ τίποτα.
Μετά υπάρχουν κάποιοι που φέρνουν γραμμές, συνεχίζει να λέει ότι δεν γίνεται τίποτα, φέρνουν δεύτερη γραμμή, περνάει το τρένο και συνεχίζει η Αγελάδα να λέει εδώ δεν γίνεται ποτέ τίποτα. Έχει ενδιαφέρον γιατί υπάρχουν αρκετές Αγελάδες και στο Πανεπιστήμιο, οι οποίες λένε πάντοτε στο Πανεπιστήμιο δεν γίνεται ποτέ τίποτα και μετά ξαφνικά βλέπεις ότι ο τάδε ήταν του Πανεπιστήμιου τάδε. Και λες ρε παιδιά, τότε πώς εμφανίστηκε αυτός, αφού δεν γίνεται ποτέ τίποτα εκεί πέρα. Μετά, εφόσον δεν έγινε τίποτα, λέμε στο Πανεπιστήμιο θα πάρει το όνομα του τάδε για να υπενθυμίσω σε κάποιους ότι και κάτι έγινε ρε γαμώτος. Άρα, το θέμα λοιπόν ποιο είναι? Είναι το θέμα της πίστης. Εξηγώ. Όταν βλέπετε κάτι που δεν μπορεί να το πιστέψετε και όμως έγινε, το μόνο που θα πείτε είναι απίστευτο. Δηλαδή, ενώ νομίζουμε ότι εφόσον σου το λέει, παιδί μου, θα το δεις τώρα. Να, αυτό είναι. Η πίστη λέει αυτό, λες δεν το βλέπω και λες όχι, παιδί μου, απίστευτο είναι. Ενώ το βλέπεις. Το απίστευτο παραμένει απίστευτο και μετά την αναγνώρισή του. Γιατί ο άλλος δεν είναι προετοιμασμένος. Δηλαδή, βλέπετε ένα κτίριο και λέτε, μα είναι δυνατόν να στέκει αυτό το πράγμα? Είναι απίστευτο. Δεν κουμπούνα. Πώς μπορεί να είναι απίστευτο αφού το βλέπεις? Γιατί η πίστη βασίζεται στην ιδέα ότι δεν το βλέπεις. Αν σου πω, θα κάνω ένα σχέδιο και θα το φτιάξω το κτίριο, το βλέπεις το σχέδιο, έχεις δικαίωμα εδώ να πεις είναι απίστευτο. Όταν όμως υλοποιείται και το βλέπεις το κτίριο και συνεχίζεις να λες απίστευτο, είναι μια νοητική υστέρηση. Και το πιο ωραίο το λέμε για μερικούς ανθρώπους, τώρα είναι και της μόδας, λέμε ας πούμε είσαι απίστευτος. Λες συγκεκριμένος. Ο άλλος περπατάει πάνω στο νερό και λες είναι απίστευτο. Η προετοιμασία εγκεφαλική για μία δράση είναι πάρα πολύ δύσκολη γιατί στην προετοιμασία γίνεται όλη η επεξεργασία. Θα σας πω κάτι που μπορεί να σας ξαφνιάσει. Στο θέατρο το μόνο σημαντικό είναι η πρόβα. Η πρόβα είναι η αλήθεια. Η παράσταση είναι το ψέμα. Η πρόβα γίνεται για τους ανθρώπους που παίζουν μεταξύ τους και ξέρουν ακριβώς ότι είναι ηθοποιός. Μετά, εφόσον οι ηθοποιοί μπουν στη σκηνή για τους άλλους, ξέρουμε ότι παίζουν ψέματα και οι άλλοι θα πιστέψουν αυτό το ψέμα γιατί θα είναι πιστικό. Άρα, όλη η ουσία γίνεται στην πρόβα. Η πρόβα για τον αρχιτέκτονα είναι το θέμα της έρευνας και της διδασκαλίας. Πώς μπορεί να προετοιμαστεί για να κάνει κάτι το καινοτόμο. Αν ο στόχος, ο μοναδικός σου της ζωής είναι να κάνει κάτι το καινοτόμο, δεν θα το κάνει. Έχει ενδιαφέρον τώρα να δείτε τη διαφορά με τις πατέντες και τις καινοτομίες. Είναι μερικοί που λένε, έχω κάνει μια πατέντα. Ειδικά στην Ελλάδα, εμείς το λέμε, ψήνεις καφέ και είναι πατέντα. Ακόμα και τρως παστατέ μου είναι πατέντα. Εγώ το τρώω με ένα χέρι, με ένα πόδι. Λοιπόν, άρα, λέμε λοιπόν πολύ συχνά τη λέξη πατέντα. Okay. Και ρωτάω, προτιμάτε να έχετε κάνει 10 πατέντες ή μια καινοτομία? Μπορούμε να κάνουμε και χειρότερο. Άρα, προτιμάτε να έχετε 100 πατέντες, 10 καινοτομίες ή μια εφεύρεση? Τώρα. Δεν το λέω για τους πανεπιστημιακούς, γιατί θα μπορούσα να βάλω 1000 δημοσιεύσεις, 100 πατέντες, 10 καινοτομίες ή μια εφεύρεση. Και ξέρουμε ακριβώς ότι θα απαντήσει ο κλασικός πανεπιστημιακός, θα είναι το πρώτο, να το ξέρετε, για 1000 δημοσιεύσεις βέβαια. Γιατί αυτό είναι σίγουρο ότι θα είναι εκεί που θα είναι σίγουρο να μην είναι αλλού. Δηλαδή δεν μπορεί να βρει κάτι ακόμα και από λάθος. Θα είναι δημοσίευση. Άρα, η ιδέα είναι ότι λέμε συνεχώς είναι καλό να δημοσιεύεις και μετά λες παιδιά τι το δημοσίευσες. Εντάξει. Μετά είναι καλό να έχεις πατέντες, αλλά έχουν εφαρμοστεί πουθενά. Όχι, αλλά είναι πατέντες. Μετά είναι η καινοτομία. Μπορεί να υπάρχει μια καινοτομία, αλλά το θέμα είναι με την εφεύρεση. Είναι τεράστια διαφορά. Η εφεύρεση με την πατέντα μπορεί το ένα να είναι πιο, αν θέλετε,
φαίνεται επιστημονικό και το άλλο να είναι πιο τεχνικό. Άρα θα υπάρχουν καινοτομίες που μπορεί να είναι, ας πούμε, μια εμπορική καινοτομία και δεν το λέμε ότι είναι από μόνο του μια εφεύρεση. Θα μπορούσατε να μου πείτε εφευρέσεις στον τομέα της αρχιτεκτονικής? Το σκεφτείτε λίγο. Άρα μην μου πείτε πατέντα, μην μου πείτε δημοσίευση, μην μου πείτε απλώς ένα κτίριο που υπάρχει κτίριο, μην μου πείτε αυτά τα ρητορικά του τύπου όλα τα κτίρια είναι μοναδικά, ξέρετε. Όπως και οι άνθρωποι. Δηλαδή η κοινωνία λέει συνεχώς όλοι οι άνθρωποι είναι μοναδικοί, μετά καταλαβαίνεις ότι δεν έχει καμία σχέση βέβαια. Άρα για πες μου. Το σταυροθόρυβο. Το σταυροθόρυβο. Το λες εφεύρεσης. Ωραία. Θα το κάνουμε όπως με τα θεμέλια με τα γυαλιά. Πες μου, ας πούμε, γιατί αυτό δεν είναι πατέντα. Γιατί δεν είναι πατέντα. Γιατί δεν είναι δηλαδή τεχνικό. Περισσότερο. Συνήθως όταν οι φοιτητές μου ξαναλένε ακριβώς την ίδια ερώτηση με μένα, δεν είναι επειδή δεν κατανόησα την ερώτηση. Ναι. Το βάζουμε αυτό την ιστορία που διάβασες. Και να... Προσπαθείς να ξαναμπείς στη βιβλιοθήκη. Τι θέλω να σου πω. Θέλω να σου πω ότι δεν το πιστεύεις πραγματικά εσύ. Το έχεις διαβάσει ότι οι άλλοι το θεωρούν έτσι. Τώρα μπαίνεις σε ένα άλλο πρόβλημα. Θυμάστε τι σας έλεγα για το έργο του Νταβίντσι. Τώρα μπαίνεις στον άλλον που πάει στο Λούβρο, βλέπει μια Τζοκόντα τόση, έχει μια ουρά τόση, του λένε ότι έχει δικαίωμα να την κοιτάξει μερικά δευτερόλεπτα, γιατί τον σπρώχνουν, γιατί έχει τεράστια ουρά, είναι σε μια απόσταση στο διάλογο τη μάνα, εντάξει. Πολύ ωραίο. Αφού δεν τη βλέπει καν σχεδόν. Να καταλάβετε, γίνονται master class για ειδικούς, όπου μας φέρνουν πιο κοντά και βγάζουν το τζάμι. Δηλαδή δεν βλέπεις σχεδόν τίποτα. Άρα εσύ τη βλέπεις πίσω από τζάμι. Εντάξει. Στη μακρινή απόσταση τη βλέπεις για μερικά δευτερόλεπτα και λες είναι ωραία. Στην πραγματικότητα σου έχουν πει να λες ότι είναι ωραία. Αλλά λες αφού το έχουν πει όλοι θα είναι ωραία, δεν μπορεί. Να ξέρετε ότι βλέπετε καλύτερα τη Τζοκόντα πάνω στο σοκολατάκι σας από την απόσταση που είναι. Να καταλάβετε δηλαδή τι αντικειμενικό κριτήριο είναι το θέμα του ωραίου εκεί πέρα. Και αυτό για μένα είναι ακόμα πιο συχαμερό, γιατί τουλάχιστον ο άλλος που έλεγε δεν μ' αρέσει, έλεγε τουλάχιστον το δικό του. Εδώ δεν λέει καν το δικό του, λέει το δικό τους. Είναι ωραίο. Εντάξει. Βλέπετε κάποιον που κοιτάζει ένα έργο του Πικάσου, είναι πανέμορφο και σου λέει δεν μοιάζει με Πικάσου. Γιατί δεν είναι άσχημο που έχει συνηθίσει να του λένε αυτό είναι Πικάσου. Γιατί όπως ξέρετε στην Ελλάδα, όταν κάνετε μια μουτζούρα, είναι του Πικάσου. Εντάξει, μόνο του Πικάσου είναι μουτζούρες, για τους άλλους όταν κάνετε κάτι καλύτερο μπορεί να είναι Βαν. Άρα, μετά δεν μπορείς να σκεφτείς καν ότι ζωγράφιζε κανονικά. Ο Πικάσο είχε την ικανότητα να σας ζωγραφίσει την ώρα που σας κοίταζε, εντάξει, να σας ζωγραφίσει ανάποδα και εσείς να βλέπετε το πορτρέτο σας. Κάντε το έτσι για πλάκα μεταξύ σας, μια μικρή ασκησούλα. Βλέπετε ότι μερικοί από εσάς δεν θα βρουν που είναι τα μάτια. Πικάσο. Πώς? Θα είναι Πικάσο. Ναι, νέα μορφή, μετά τον κυβισμό. Άρα, ο κυβισμός, βλέπεις, Μπρακ και Πικάσο. Για σένα, για να σε βοηθήσω για αυτό που απαντάς, που δεν απάντησες, θα προσπαθείς να απαντήσεις. Είναι δημοσίευση, είναι πατέντα, είναι καινοτομία, είναι εφεύρεση. Έχετε 4 επιλογές τώρα. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι όλοι θέλετε να κάνετε καινοτομίες και εφευρέσεις, αλλά όταν σας λένε κάτι που υπάρχει, αυτό είναι καινοτομία, στο τρομπόν, εντάξει, το μικρό μέταλλο, το βάζουμε για να έχουμε τα χαρτιά μας. Άμα το σκεφτείς πόσο ελάχιστα πράγματα έκανε με ένα σιδεράκι, έκανε διπλή καμπύλη και αυτός είναι ο συνδετήρας, δεν σκέφτεται παιδιά, εντάξει, υπάρχει κάποιος που το έφτιαξε αυτό, όπως το λέω τώρα. Να θυμάστε, είναι αυτό που λέω και στους μαθητές, όταν ένα θεώρημα στα μαθηματικά έχει ένα όνομα, είναι ότι οι προηγούμενοι δεν το βρήκαν. Άρα κάτι έκανε
αυτός ο άνθρωπος. Δεν μπορεί. Άρα ο μικρός ο συνδετήρας, κάτι μερικά απλά πράγματα που έχετε, ακόμα και τα γυαλιά που νομίζετε ότι είναι τόσο εύκολο, είναι. Άρα, ευρεσιτεχνία, πατέντα. Θέλω να σας πω τι. Πώς μπορείτε να κάνετε κάτι που δεν ξέρετε ακριβώς τι είναι. Ναι, μπορείτε με το serendipity. Είναι λίγο δύσκολο να δούμε ποιες είναι οι διαχωριστικές γραμμές, κατά πόσο είναι πραγματικά μια πατέντα, κατά πόσο είναι μια καινοτομία. Δηλαδή, ξέρετε, για να είναι μια καινοτομία, εννοούσα όταν σου έκανα την ερώτηση, είναι πατέντα και μόνο, γιατί για να είναι καινοτομία πρέπει να είναι ήδη πατέντα. Εντάξει. Προδιαγραφές ευρεσιτεχνίας. Μετά ο άλλος δεν ξέρει αν αυτό θα έχει τόσες εφαρμογές όσο λες εσύ. Αλλά εσύ το έχει καταγράψει. Εδώ λοιπόν η δυσκολία στο δικό μας τον τομέα της αρχιτεκτονικής είναι, θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα για να δείτε πόσο εκνευριστικός μπορούν να γίνουν. Το κτίριο πηγαίνει μέχρι πού? Τι εννοείται μέχρι πού? Εσείς τι εννοείτε όταν λέτε ξανά την ίδια ερώτηση με μένα? Σας αντιγράφω επιτυχώς. Ναι, αλλά δεν είμαστε της αντιγραφής, είμαστε της γραφής. Άρα εγώ σας γράφω επιτυχώς. Άρα, λέω λοιπόν, μια κάπου. Λοιπόν, όταν λέω το κτίριο μέχρι πού πάει? Δεν ξέρω. Η έννοια του κτηρίου. Γιατί για τους φιλόλογους πάει μέχρι το Ήτα και το Ιώτα. Δεν τους άλλους λοιπόν. Το κτίριο. Μέχρι πού πάει? Ή το λέω ανάποδο. Ας πούμε, μέχρι πού δεν πάει. Όταν λέτε το κτίριο, το σκέφτεστε εξωτερικά ή εσωτερικά? Και εξωτερικά και εσωτερικά. Εσείς είστε ύπουλοι, γιατί απαντάτε, ενώ δεν απαντήσετε στην πρώτη. Λοιπόν, τι θέλω να πω, γιατί μπορούμε να απαντήσουμε στη δεύτερη ερώτηση ενώ δεν απαντάμε στην πρώτη? Δηλαδή, τι είναι το εσωτερικό και τι είναι το εξωτερικό, άμα δεν ξέρουμε πού είναι τα όρια. Προσπαθώ να σας πω το εξής. Έχετε ένα ξενοδοχείο. Όταν κοιτάζετε το ξενοδοχείο, το πρώτο πράγμα βέβαια που κοιτάζετε, θα σας κάνω τώρα η παραβολή του ξενοδοχείου. Ό,τι θα πω και μοιάζει με εσάς, μην το πάτε προσωπικά. Άρα, σας επιτρέπω να πάτε σε ένα πεντάστερο, το οποίο το έχω πληρώσει εγώ και πηγαίνετε στο ξενοδοχείο. Άρα, βλέπετε το ξενοδοχείο, είναι τζάμπα. Όλα. Και αυτά που είναι στο δωμάτιο. Βλέπετε το ξενοδοχείο, πανέμορφο ξενοδοχείο, έχει όλα που θέλετε εσείς. Ρωτάω, ποια είναι τα κριτήρια αξιολόγησης του ξενοδοχείου για να πείτε ότι έχει όλα που έχετε εσείς? Είναι το κτίριο το εξωτερικό, μέσα στο κτίριο, στον όροφο που θα είστε, στην σουίτα που θα είστε, στο δωμάτιο που θα είστε, στο μπάνιο που θα πάτε, στο μπαλκόνι. Άρα τώρα εξηγώ πώς πάει. Για τις γυναίκες. Θα κάνω δόμηση, εσύ κάνεις αποδόμηση. Είναι πολύ απλό, μιλάω τώρα μόνο στους άνδρες. Άρα πάτε τη γυναίκα σας στο ξενοδοχείο. Πεντάστερο, καμάτο, όλα, κυριλέξ, ό,τι θέλει. Μπαίνει στο δωμάτιο, το πρώτο πράγμα που πάει πηγαίνει στο μπάνιο. Άμα το μπάνιο δεν είναι καθαρό, όλα αυτά που είπα προηγουμένως έχουν γίνει μηδέν. Coach. Η ιδέα ποια είναι ότι θα δώσει μεγάλη σημασία στην καθαρότητα του μπάνιου. Και αν νομίζετε ότι είναι γελίο, δεν είναι καθόλου γελίο. Έτσι σου λέει, άμα δεν είναι ικανοί να έχουν το μπάνιο καθαρό, φανταστείτε τι μπορεί να γίνει αλλού. Τώρα, ξανάρχομαι στις γυναίκες τώρα και κάνω τον άντρα. Ο άντρας λοιπόν μπαίνει μέσα, όλα είναι εντάξει, πεντακάθαρα, πηγαίνει στο μπαλκόνι, κοιτάζει, βγαίνει, αναδεικνύει το γεγονός ότι έχει κάνει τζάμπα στη γυναίκα του, γιατί πρέπει όλοι να το μάθουν ότι το έχει κάνει τζάμπα. Να θυμάστε, το ανδρικό και το θηλυκό στην κουζίνα είναι πολύ απλό. Η γυναίκα κάνει κάθε μέρα την μαγειρική και κανένας δεν λέει τίποτα. Ο άντρας κάνει μια φορά τη μαγειρική και έχουμε όλο τον χρόνο να το λέμε. Μη χαμογελάτε για τις κοπέλες, γιατί με αυτούς θα παντρευτείτε. Όπως επιλέξτε τη μέρα. Θα είναι η μέρα του ανδρός έψησε το αυγό στο τηγάνι.
Για τα παιδιά, αλλιώς δεν θα πήγαινε σχολείο. Εκεί πρέπει βέβαια και η γυναίκα ήταν στο νοσοκομείο τουλάχιστον, γιατί αλλιώς που θα ανακάλυπτε. Εδώ είναι το serendipity για τους άνδρες. Ναι, μπορεί να σας συμβεί να μάθετε μαγειρική από σπόνα. Όταν λοιπόν βγαίνει στο μπαλκόνι, το πρώτο πράγμα που κάνει ο άνδρας είναι να κοιτάζει τα άλλα μπαλκόνια. Τώρα ξαφνικά, άμα δεν είναι στο σωστό όροφο, και άμα υπάρχει ένας άλλος άνδρας που τον κοιτάζει από πιο ψηλά, ό,τι και να έχει γίνει στο δωμάτιο, είναι χάλια. Άρα, πώς πάμε. Πάμε πρώτα από το εξωτερικό. Κοιτάζουμε όλο το κτίριο, μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Μετά μπαίνουμε στο δωμάτιό μας, μετά κοιτάζουμε τα δομικά στοιχεία του δωματίου, μετά κοιτάζουμε τους άλλους που κοιτάζουν το δωμάτιό τους. Και μετά έρχεται και για τα δύο φύλλα, μην ανησυχείς, αυτό που ονομάζουμε η στρατηγική του φθόρου. Αρκεί να δείτε ένα δωμάτιο από την άλλη πλευρά που είναι καλύτερο από εσάς, όποιο και να ήταν και πεντάστερο να ήταν, είναι πια χάλια. Γι' αυτό το λόγο τις σουίτες τις βάζουμε ξεχωριστά από τα δωμάτια. Για να μην βλέπουν αυτοί που είναι στα δωμάτια πώς είναι οι σουίτες. Γιατί άμα τις έβλεπαν, δεν θα πήγαιναν στο δωμάτιο τους. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα σκεφτεί. Όταν εγώ κάνω συμβουλές σε ξενοδοχεία, μου λένε στο πάτα του ασανσέρ, συνήθως μου βάζουν το ασανσέρ, εγώ πηγαίνω από τα σκαλοπάτια. Σήμερα κάναμε το αντίθετο, κύριε Κοσμήτωνα, μην ανησυχείτε. Δεν μου ζήτησαν την αξιολόγηση για αυτό το ξενοδοχείο. Όταν πηγαίνετε από τα σκαλοπάτια έχει ενδιαφέρον γιατί βλέπετε αυτά που δεν βλέπει ο κανονικός άνθρωπος. Στα κτίρια τα δύσκολα είναι τα σκαλοπάτια. Στις δομές τα δύσκολα είναι οι γέφυρες. Στην πραγματικότητα τι προσπαθώ να σας πω, ότι τα δύσκολα δεν είναι εκεί που στέκεσαι, είναι εκεί που περνάς. Τα περάσματα είναι πολύ δύσκολα, γιατί επειδή είναι περάσματα, νιώθουμε ότι ασχολούμαστε λιγότερο με αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, έχετε σκεφτεί ποτέ να κάνετε διακόσμηση εσωτερικού και να είναι η σκάλα. Αν θέλετε να σκεφτείτε κάτι σαν πρόβλημα από αυτό που σκέφτεστε τόση ώρα, είναι βάλτε μία σκάλα μέσα σε ένα δωμάτιο. Έτσι, απλά. Μία ξύλινη με περιστροφή, έτσι, και να καταλάβετε ξαφνικά τον πόνο σας, να καταλάβετε ότι μία σκάλα δεν έχει καμία σχέση με το απλώς ένα έπιπλο. Έχει πολλά προβλήματα δομικά. Άρα, οι γέφυρες, ας τα αφήσουμε για τα στατικά. Λέω απλώς ότι στα περάσματα δεν δίνουμε μεγάλη σημασία. Έχει ενδιαφέρον γιατί πάνω κάτω στο ξενοδοχείο πολλοί βασίζονται τώρα στην έννοια του ασανσέρ. Άρα η καθετότητα. Η καθετότητα μας επιτρέπει, μπορεί να σας κάνει να τριχιάσετε, μας επιτρέπει να κόψουμε το ξενοδοχείο σε φέτες. Δεν έχει πια σημασία αν είστε στο 5ο ή στον 6ο, είναι απλώς ένα κουμπί. Άρα, είσαστε από το ισόγειο και κατευθείαν πηγαίνετε στις φέτες σας. Τα άλλα θα έχετε σβήσει. Όταν πηγαίνετε από τα σκαλοπάτια, μπορείτε να δείτε πρώτα αν η διακόσμηση είναι η ίδια παντού. Αν αλλάζει με τους ορόφους. Δεν είναι ένα παράδειγμα. Είσαστε, ας πούμε, πιο πολύ καλλιτέχνες. Πάτε στον πρώτο όροφο και βλέπετε ένα πανέμορφο πίνακα, λέτε πολύ ωραίος, πολύ ωραίος. Πάτε στο δεύτερο όροφο και είναι ο ίδιος. Πόσους ορόφους θα χρειαστείτε για να πείτε ότι είναι αηδία? Από τον τέταρτο και μετά το έχετε παρατήσει. Ενώ είναι πολύ καλό, γιατί πάνω κάτω κανένας δεν κοιτάζει τους άλλους ορόφους. Άρα για το μέσο όρο θα είναι μια χαρά. Όταν πάτε στα δωμάτια σας και βλέπετε, ας πούμε, έναν πίνακα, σας βάζω λίγο το καλλιτεχνικό. Δεν λέω για την διακόσμηση που μπορεί να μην είναι τόσο εύπευτη. Το καλλιτεχνικό, έχετε έναν ωραίο πίνακα, συνήθως είναι βέβαια μια αντιγραφή, έχει μια μεγάλη συνήθεια, έχει πάρετε μια μεγάλη υπογραφή. Ξέρετε, υπάρχουν μερικά δομικά στοιχεία που πρέπει να θυμάστε. Όταν θα κάνετε ένα ξενοδοχείο, να βάζετε πίνακες που έχουν μεγάλες υπογραφές, γιατί έχει σημασία αυτός που είναι μέσα να βλέπει την υπογραφή. Και είναι πολύ καλό να μην διαβάζετε και πολύ καλά. Για να ασχολείται με αυτό το θέμα, να μην ασχολείται με όλο το άλλο. Αν είναι κάτι που μοιάζει με τη λέξη Πικάσο, είναι τέλειο. Κοιτάζετε λοιπόν τον πίνακα και μετά, ας πούμε, ότι πηγαίνετε με φίλους σας και έχετε και αυτοί έχουν το ίδιο δωμάτιο με εσάς. Και όταν δείτε ότι το ίδιο δωμάτιο έχει τον ίδιο πίνακα, ξαφνικά ο πρώτος πίνακας έχει μειωθεί. Στην πραγματικότητα είναι φτιαγμένα τα ξενοδοχεία για ανθρώπους που μπαίνουν σε θήκες. Άρα είναι μια πρόθεση. Και δεν είναι μια βιβλιοθήκη.
Δεν είναι το παράδειγμα της βιβλιοθήκης. Στην βιβλιοθήκη αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι η ποικιλία. Και έχει τόσο μεγάλη σημασία η ποικιλία που μερικοί αγοράζουν ψεύτικες βιβλιοθήκες που έχουν μόνο τις ράχες και έχουν τα άπαντα. Εντάξει. Άρα τα άπαντα του Ντοστογεύσκη, τα άπαντα του Μπαλζάκ, τα άπαντα του Καζαντζάκ, έτσι θα φαίνεται ότι διαβάζουν. Άρα να ξέρετε το τεστ που κάνω εγώ, αν έχετε τέτοιο σπίτι να προσέχετε, λέω συνήθως αυτό δεν το έχω διαβάσει. Και νιώθεις εκεί πέρα, ξέρεις, αυτό το χαμόγελο γίνεται λίγο πιο οριζόντιο. Σου λέει αυτός ο μαλάκας μπορεί να πάρει το βιβλίο. Το οποίο δεν είναι βιβλίο, γιατί είναι μόνο ράχες. Κολλημένα έτσι τα. Αυτό που μας ενοχλεί στις βιβλιοθήκες είναι ότι είναι βαριές, παιδί. Εσείς ο αρχιτέκτονας ξέρετε, το δομικό, πόσα κοιμάζα θα βάλετε στο έδαφος, δεν είναι πολύ απλό. Με 5 κινήσεις έχετε γεμίσει ολόκληρη βιβλιοθήκη και βέβαια πρέπει να έχετε φίλους οι οποίοι να μην διαβάζουν βιβλία. Άρα μετά το ερώτημα είναι, αν έχετε φίλους που δεν διαβάζουν βιβλία, τη βιβλιοθήκη που είναι ψεύτικη, τι θέλετε. Γιατί αν έχετε φίλους που διαβάζουν, θα γίνεται ρόμπα. Λοιπόν, να ξέρετε ότι η βιβλιοθήκη είναι πιο φθηνή από το να γίνεται ρόμπα. Γιατί δεν αγοράζεται η ξερόμπα. Λέω λοιπόν ότι στη βιβλιοθήκη αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι βιβλιοθήκες είναι από τα πιο σπάνια αντικείμενα που έχουμε στην ιστορία της ανθρωπότητας και είναι, άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, από τα πιο παραδοσιακά. Πώς μπορεί να είναι και παραδοσιακό και καινοτόμο. Εξηγώ. Το σκάκι. Υπάρχει εδώ και αιώνες, δεν είναι. Λοιπόν, εδώ και αιώνες οι άνθρωποι παλεύουν πάνω στο σκάκι, προσπαθούν να κάνουν νέα ανοίγματα, νέες στρατηγικές κτλ. Και είναι το ίδιο. Δηλαδή, είναι ένα κομμάτι ξύλο με ένα ξύλο. Μετά εσείς παίρνετε δώρα στο παιδί σας και του πάρετε ένα σούπερ δώρο, μετά από 3 μέρες το βαριέται. Και λέω, γιατί βαριέται το σούπερ δώρο μετά από 3 μέρες, ενώ το σκάκι έχει αιώνες που δεν βαριέται η ανθρωπότητα. Άρα, ρωτάω τώρα, αν είχατε δημιουργήσει εσείς το σκάκι για πρώτη φορά με ένα κομμάτι ξύλο και με 32 άλλα μικρά κομματάκια ξύλο και αυτό το σκάκι να πεζόταν ακόμα μετά από αιώνες. Που είναι τίποτα, ας πούμε. Και μετά εσείς έχετε αυτό το καινοτόμο και κάνετε ένα χλιμπιδίδιο, γιατί αυτό είναι το καινούργιο παιχνίδι, δηλαδή, Super Mario, και έχετε μια διάρκεια τόσο. Η καινοτομία χαρακτηρίζεται για μένα από το πάχος του χρόνου. Το πάχος του χρόνου. Το πάχος του χρόνου είναι η έναρξη και το τέλος, που μπορεί να έχει και ένα τέλος, είναι αυτή η διάρκεια μέσα στον χρόνο, όπου αυτό το πράγμα θα επηρεάζει την ανθρωπότητα. Αν ξέρετε πόσο λεπτές δομές κάνουμε που δεν επηρεάζουν σχεδόν τίποτα, γιατί εμφανίζονται και εξαφανίζονται. Και λέμε, είδες τι είναι ότι ωραίο. Πάνω ότι μου αρέσει το παράδειγμα του πύργου του Άιφελ, γιατί ήταν φτιαγμένος για να τον καταστρέψουν. Όταν τον έφτιαχναν, έλεγαν ότι ήταν τερατούργημα. Τερατούργημα. Άμα διαβάσετε τι έχει γραφεί για τον πύργο του Άιφελ, θα πείτε όλοι οι Γάλλοι τώρα είναι όλοι ηλίθιοι. Δεν μπορεί, δεν το έχουν διαβάσει, δεν γίνεται. Άρα, φτιάχνετε λοιπόν ένα τερατούργημα, το κριτικάρουν όλοι, το τελειώνουν, είναι φτιαγμένο για να το διαλύσουν και είναι ακόμα εδώ. Υπάρχει και κερασάκι. Επειδή είναι φτιαγμένος από υλικά που δεν ήταν φτιαγμένα για να μείνουν, η Γαλλία ξοδεύει πάμπολα λεφτά για να τον διατηρήσει. Γιατί βέβαια, άμα το Άιφελ του είχατε πει θα φτιάξει αυτό το πράγμα για να μείνει, δεν θα είχε βάλει αυτά τα υλικά. Τόσο απλά. Το ίδιο έγινε και με το άγαλμα της ελευθερίας. Με τον Μπαρτόλι. Εντάξει. Και γι' αυτό μετά την εκατονταετία αλλάξαμε όλα τα μεταλλικά, γιατί είχε βάλει πράγματα που όταν τα βάλεις το ένα πάνω στο άλλο, έχεις φαινόμενα που όλοι ξέρετε εσείς από τα μαθήματά σας ότι δεν πρέπει να το κάνεις. Είναι αυτό το κάνουν επειδή νομίζω ότι θα είναι για μια παράσταση. Λέω λοιπόν ότι το θέμα της διάρκειας είναι πάρα πολύ σημαντικό.
εξηγούσα σε ένα σχολείο ότι όταν πηγαίνεις σε ένα ξενοδοχείο, έχει μεγάλη σημασία να θες να ξαναπάς. Έχει μεγάλη σημασία να θες να πεις σε άλλον να πάει σε αυτό το ξενοδοχείο. Και στο λέω, μιλάω για ξενοδοχείο, αν έχεις καταλάβει ότι μιλάω για τα κτίρια σας. Εντάξει. Άρα, και μετά το θέμα είναι, ας πούμε ότι πηγαίνετε σε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, πανέμορφο ξενοδοχείο, και μένετε εκεί πέρα μια εβδομάδα. Και θέλετε να ξαναπάτε. Ρωτάω τώρα, σε όλα τα ξενοδοχεία που έχετε πάει, τα πιο καλά στον κόσμο, σε ποιο ξενοδοχείο θα θέλετε να μείνετε 20 χρόνια? Είναι μερικοί από εσάς που μπορεί να πούν και σε κανένα. Αν το σκεφτείτε πιο ορθολογικά, θα δείτε γιατί ξαφνικά τα ξενοδοχεία έχουν αλλάξει και σε έναν τομέα. Αρχικά ήταν απλώς μόνο τα αστέρια. Άρα από lux, super lux, ξαφνικά εμφανίστηκαν τα ξενοδοχεία με ιστορικότητα. Που αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το φτιάξεις. Γιατί ξέρετε, άμα κάποιος σας πει, εγώ θέλω να μου φτιάξει ένα ξενοδοχείο με ιστορικότητα, δεν το πεις, αφού δεν το έχεις φτιάξει ποτέ. Όταν λοιπόν έχουμε την ικανότητα να παρέχουμε ένα κτίριο το οποίο έχει παρελθόν, αυτό που δεν υπολογίζουμε είναι ότι άμα έχει ένα τεράστιο παρελθόν, θα έχει και μέλλον. Δηλαδή, όταν κάνετε μια ανακαίνιση από ένα κτίριο, που είναι ας πούμε ένα ξενοδοχείο του Μεσαίωνα, το οποίο έχει φάει ήδη μια χιλιετίδα, και κάνετε την ανακαίνιση, προσέξτε τα δομικά υλικά. Όχι το μπετό που το βάζουμε όπου να είναι, ό,τι θέλουμε, είναι πόσο χρόνο χάνουμε στο τετραγωνικό μέτρο. Αν προσέξετε, εμείς είμαστε πολύ της ταχύτητας. Όλα πρέπει να γίνονται πολύ γρήγορα. Αυτή η ταχύτητα συνδυάζεται με τη λύθη. Αυτά τα κτίρια συνήθως εξαφανίζονται. Ευτυχώς. Όπως θα λέει ο Γιάννης, ακόμα και μπετόνα είναι όλη η Θεσσαλονίκη, πάνω από 100 χρόνια θα δυσκολευτούν. Αλλά σε κάποια φάση θα αλλάξει. Όταν είναι όμως πέτρα, και ρωτάω, πόση ώρα έχετε σπαταλήσει πάνω στο αντικείμενο? Ξαναέρχομαι τώρα σε ένα μουσείο για να καταλάβετε πού το πάω. Πηγαίνετε σε μια έκθεση του αγαπημένου σας ζωγράφου. Έχει 200 πίνακες από τον αγαπημένο σας ζωγράφο. Κοιτάξτε τι ώρα μπήκατε, κοιτάξτε τι ώρα βγήκατε. Διαιρέστε το δια 200 και θα ξέρετε πόσα δευτερόλεπτα μείνετε μπροστά σε κάθε πίνακα. Ακόμα και να θέλετε να φτύσετε κάθε πίνακα, μπορεί και να χρησιμοποιήσετε περισσότερα δευτερόλεπτα. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι έχετε άποψη για τον αγαπημένο σας ζωγράφο, ενώ αυτός έχει κάνει από εβδομάδες έως μήνες για να κάνει ένα πίνακα, εσείς κάνετε ένα πέρασμα έτσι, τσακ, διασχίσατε όλη τη ζωή του και λέτε, εμένα μου αρέσει πολύ. Τι σ' αρέσει πολύ, τι έχεις προλάβει να δεις? Λέω λοιπόν το κτίριο, στο ξενοδοχείο, είναι πόσο χρονικό διάστημα έχουμε χάσει για να κάνουμε μια δομή. Να τη σκεφτούμε αυτή την δομή. Π.χ. κοιτάξτε αυτή την αίθουσα. Είναι πάρα πολύ απλό. Όλα αυτά που κάθεστε που είναι το πιο υποτίθεται χαρακτηριστικό της αίθουσας, ξέρετε ότι είναι ψέμα, γιατί αυτά είναι στημένα μετά. Τα δομικά είναι αυτά. Άρα, το πρώτο πράγμα είναι η πρόσβαση στον ουρανό. Η πρόσβαση στον ουρανό είναι όπως για το νησί, η θάλασσα. Κτίριο που δεν έχει πρόσβαση στον ουρανό είναι ήδη προβληματικό. Πρέπει να υπάρχει κάποιος λόγος. Μπορεί να είναι για λόγους μυστικότητας, να είναι τέλος πάντων. Δεν είναι φυσιολογικό. Για ποιο λόγο? Θέλουμε μια επαφή. Μετά τα μεγέθη από τα παράθυρα. Είναι η πρόσβαση. Έχετε ποτέ σκεφτεί ότι τα παράθυρα είναι τα λιμάνια μας? Είναι τα λιμάνια του ουρανού τα παράθυρα στην αστή. Το παράθυρο είναι παράξενο σαν έννοια. Δεν θα πρέπει να υπάρχει. Να θυμάστε ότι στα πρώτα διαστημόπλια ήθελαν οι μηχανικοί έχουν πάντα την άποψη για όλα, μην ανησυχείτε. Άρα οι μηχανικοί είχαν πει στους αστροναύτες να μην έχει παράθυρο. Για λόγους ασφάλειας. Σε κάποια φάση κάποιος είπε, παιδιά, για λόγους ασφάλειας να μην πετάμε κιόλας. Να μην πηγαίνουμε καθόλου. Έτσι είναι σίγουρο θα είμαστε εδώ.
Γιατί άμα πραγματικά βάλεις έναν αστροναύτη και τον βάλεις σε ένα διαστημόπλαιο και δεν έχει κάνει παράθυρο, τον βάλεις να κάνει τι? Να είναι σε μια τρύπα, ξαναέρχεται σε μια τρύπα και λέει πολύ ωραία ήταν, δεν είδα το Θεό βέβαια, πού να τον δω. Λέω λοιπόν ότι το παράθυρο, άμα το σκεφτείτε, με την κυρία αποδόμηση, είναι αποδόμηση τείχου. Γιατί ο τείχος είναι απλός, δεν τρυπάς τον τοίχο. Το θέμα είναι, τρυπάς τον τοίχο ή γεμίζεις τα εξωτερικά του παράθυρου. Όταν κοιτάζετε τη δομή, βάζετε πρώτα το παράθυρο ή μετά τον τοίχο. Ή πρώτα τον τοίχο και τότε το παράθυρο. Είναι ένα θέμα αυτό. Είναι ολόκληρη θεώρηση πάνω σε αυτό το θέμα. Άρα η πρόσβαση, μετά το άνοιγμα, η πόρτα. Η πόρτα. Τι χαρακτηρίζει μια πόρτα? Γιατί δεν μου απαντήσετε σε αυτήν την πόρτα, θα καταλάβετε τώρα γιατί έχει ένα χαρακτηριστικό που είναι ενδιαφέρον. Είναι ότι δεν έχει μετεσέδες. Είναι απίστευτο. Ο άξονας σε μια κλασική πόρτα βασίζεται σε 3 στηρίγματα. Να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι συνήθως όταν είσαστε το πρώτο παιδί, μερικές φορές βέβαια με την μαοϊκή προσέγγιση ήσασταν και το τελευταίο, στην Κίνα, είχατε το όνομα με 4. Ξέρετε για το αγόρι. Γιατί είναι το στίγμα της οικογένειας. Πάνω σε αυτό στηρίζεται όλη η οικογένεια. Εδώ λοιπόν, άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, θα πείτε μερικοί ότι αυτό είναι μια μεταφορά του άξονα στήριξης. Όμως, κοιτάξτε πώς γίνεται. Μόνο και μόνο ότι υπάρχει μεταφορά του άξονα στήριξης, τότε δεν υπάρχουν τα 3 χαρακτηριστικά. Αυτό το πράγμα που βλέπετε είναι πολύ χρήσιμο και για τις γέφυρες. Και εδώ είναι το ανάλογο από μία γέφυρα, αλλά εδώ τώρα είμαστε σε καθετότητα, στην γέφυρα θα είμαστε στο οριζόντιο. Αν κοιτάξετε, ας πούμε, μία γέφυρα του Νταβίντσι, όπως ήταν ζωγραφισμένη, θα δείτε ότι ήταν φτιαγμένη με αυτόν τον τρόπο. Και ο άξονας δεν ήταν στο τέλος, ήταν στο κέντρο. Υπάρχουν γέφυρες τέτοιου τύπου. Αυτό που έχει ενδιαφέρον λοιπόν είναι ότι υπάρχει μια ανατροπή. Τι είναι χαρακτηριστικό σε μια πόρτα? Η πόρτα από μόνη της, άρα άμα κάνετε λοιπόν το τεστ, μην το κάνετε με τα παιδιά σας. Κάντε με τα παιδιά των άλλων. Είναι αυτό που λέει ο Σουντσού, χρησιμοποιήσε την εμπειρία του εχθρού σου, ποτέ τη δική σου, γιατί είναι συνοθήλευμα από λάθη. Άρα, άμα κάνετε λοιπόν, δώσετε σε ένα παιδάκι και πες, ζωγράφισε μια πόρτα. Ξέρετε, όπως ο ελληνικός πρίγκιπας που λέει το θα κάνει αυτό. Αν είναι λίγο πιο έξυπνο, θα βάλει πόμολο. Αν είναι λίγο πιο έξυπνο, θα βάλει κλειδαρότρυπα. Αν είναι πολύ πιο έξυπνο, θα βάλει και τους μετεσέδες. Αν είναι πολύ έξυπνο, θα σας κοιτάξει με το κλειδί. Γιατί το χαρακτηριστικό της πόρτας είναι να είναι και κλειστή και ανοιχτή. Είναι πολύ παράξενη δομή. Γιατί όταν είναι τείχος είναι κλειστός. Όταν είναι ανοιχτός είναι ανοιχτό. Η πόρτα έχει και τα δύο μαζί. Άρα φτιάχνετε ένα σύστημα που είναι και κλειστό και ανοιχτό. Άρα είναι ημίκλειστο. Το θέμα είναι αν είναι ημίκλειστο ή αν είναι ημιανοιχτό. Οι πόρτες έχουν μεγάλη σημασία με ποια έννοια? Είναι από τα πιο σταθερά σημεία που είναι περάσματα. Και για ποιο λόγο? Γιατί κάτω από την πόρτα, η πόρτα είναι κενό. Άρα το πάνω μέρος είναι το πιο σκληρό. Τι θέλω να πω? Είναι ενδιαφέρον να το σκεφτείτε ορθολογικά, να καταλάβετε ότι από τα πιο ανορθόδοξα στοιχεία σε ένα σπίτι είναι η πόρτα. Ελπίζω μετά από αυτή τη διάρκεια να κοιτάζετε και διαφορετικά τις πόρτες. Γιατί ποιος κάθεται στην πόρτα? Ποιος παίρνει την πόρτα? Ποιος ανοίγει την πόρτα? Ποιος επιθρέφει την πόρτα? Όλο το σπίτι, μόνο το θεωρήσετε ότι είναι ένα στατικό στοιχείο ή ένα δυναμικό. Για να γίνει δυναμικό πρέπει να έχει πόρτα. Αν θέλετε να το αφαιρέσετε εντελώς, θα αφαιρέσετε όλους τους τύπους. Θα πείτε ότι δεν υπάρχει πια η έννοια του δωματίου. Μόλις θα υπάρχει η έννοια του δωματίου, θα έχετε ένα θέμα με την πόρτα. Άρα τελικά η σύγκρουση μεταξύ δωματίου και σπιτιού λύνεται μέσω της πόρτας. Το πέρασμα μέσα στο στατικό στοιχείο που δημιουργεί μια δυναμική
είναι λίγο πολύπλοκο άμα το σκεφτούμε, γιατί είναι απλό χωρίς να είναι περίπλοκο. Γιατί να δώσουμε σημασία στα περάσματα? Γιατί στην πραγματικότητα τα περάσματα είναι τα σημεία που μας επιτρέπουν να καθόμαστε από τις δύο πλευρές. Άρα, αν θες μια άλλη λέξη, θα είναι ubiquity. Γιατί στο δωμάτιο, είστε στο δωμάτιο ή δεν είστε. Άρα λειτουργείτε σαν φερμιόνι. Με τις πόρτες έχουμε και τα μποζόνια. Μπορείτε να είσαστε και εδώ και εκεί. Η δυνατότητα να είστε παντού μαζί έχει σχέση με τις πόρτες και όχι με τα δωμάτια. Δηλαδή είστε παντού στα δωμάτια λόγω της πόρτας. Η πόρτα σε ποιο δωμάτιο ανήκει? Άρα, βλέπετε ότι ενώ έχετε στατικά σημεία, οι πόρτες είναι τα δυναμικά σημεία. Μετά, το θέμα σε επίπεδο στρατηγικής είναι ποιος ελέγχει τα κλειδιά. Θα το ξανασκεφτείτε προς το τέλος, γιατί να θυμάστε ότι από τον Άγιο Πέτρο περνάμε και το χαρακτηριστικό του είναι τα κλειδιά. Έχετε παρατηρήσει ότι δεν έχει μόνο ένα? Γιατί λέμε δύο πόρτες έχει η ζωή. Για τις πόρτες του παραδείσου μπορεί να είναι 7 πύλες. Άρα, τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι αυτό που έχει μεγάλη σημασία στα προβλήματα που θέσαμε είναι πολλά πράγματα τα θεωρούμε δεδομένα. Okay. Όταν τα θεωρούμε δεδομένα, δεν τα σκεφτόμαστε πια. Άρα, μία προσέγγιση που πρέπει να έχετε, νομίζω ότι είναι ορθή, είναι ότι τα δεδομένα είναι μόνο δεδομένα και όχι δεδομένα. Εντάξει, καταλάβετε αυτό που λέω. Δηλαδή, το database, τα data, αν θέλετε, στα ελληνικά μας μπερδεύει το δεδομένο. Όταν λέμε αυτό είναι δεδομένο, εννοούμε ότι είναι δεδομένο, αλλά εννοούμε ότι δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Άρα, ξαναλέω τώρα, μετά, τα δεδομένα δεν είναι δεδομένα, είναι μόνο δεδομένα. Μόλις μπαίνετε σε μια κατηγορία του τύπου τα δεδομένα δεν αλλάζουν, τότε έχετε ένα πρόβλημα. Τώρα στα επίπεδα αφαιρετικότητας, το πιο χαμηλό επίπεδο είναι η πραγματικότητα. Το δεύτερο επίπεδο είναι η πράξη. Το τρίτο επίπεδο είναι το όραμα. Το τέταρτο επίπεδο είναι η ουτοπία. Και το πέμπτο, το αδιανόητο. Αν δεν πιάσετε ποτέ το αδιανόητο, ποτέ δεν θα έχετε εφεύρεση. Οι εφευρέτες, αν θέλετε, είναι αυτοί που είναι ικανοί να μεταφέρουν το αδιανόητο σε ουτοπία. Αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό τους. Μετά σιγά σιγά, επειδή το έχουν φέρει στην ουτοπία και κάποιος το σκέφτηκε, μετά έρχεται κάποιος άλλος και λέει, ρε παιδιά, αυτό μπορεί και να γίνεται. Ενώ στην αρχή δεν το σκεφτόσουν καν. Άρα εδώ μετατρέπεται σε όραμα. Μόλις αρχίσετε να έχετε ανθρώπους που λένε αυτό μπορεί και να γίνεται, κάποιος θα το κάνει. Θα είναι η πράξη. Και μετά θα είναι όλοι οι άλλοι που θα το βλέπουν. Εφόσον το βλέπουν, θα λένε εντάξει, δεδομένο. Η καινοτομία είναι δύσκολη όταν θέλετε να πηγαίνετε κατευθείαν σε αυτό. Δηλαδή θέλετε τα προηγούμενα στάδια, αλλά δεν το χτίζουμε. Γιατί δεν φτιάχνουμε πολυκατοικίες από πάνω προς τα κάτω? Λόγω βαρύτητας. Δεν φταίμε εμείς. Να ξέρετε ότι όταν είμαστε στο διάστημα, φτιάχνουμε τις πολυκατοικίες του διαστήματος από παντού. Δεν έχει καμία σχέση πια πώς τα φτιάχνουμε όπως νομίζετε εσείς το κλασικό. Και αυτό σας το λέω γιατί στην πραγματικότητα η βαρύτητα για μένα είναι το χαρακτηριστικό της αρχιτεκτονικής, το οποίο δεν έχει ζωγραφική. Γιατί έχετε ένα πρόβλημα σημαντικό, το οποίο δεν είναι δεδομένο και είναι θεμελιακό,
η ζωγραφική, οτιδήποτε και να βάλεις πάνω στο πίνακα είναι ζωγραφική. Αρκεί να το θες εσύ. Στην αρχιτεκτονική, οτιδήποτε και να κάνεις, άμα δεν στέκεται με τη βαρύτητα, άστο καλύτερα, ερείπια μπορείς να φτιάξεις. Άρα όχι κάτι που να στέκεται. Και αυτό σημαίνει ότι όταν θα το δείτε στο διάστημα, η αρχιτεκτονική του διαστήματος δεν έχει πια καμία σχέση. Ακόμα και το δωμάτιο του λέει ο λόγος, εφόσον τα κρεβάτια είναι κάθετα. Αφού δεν καταλαβαίνεις ότι είσαι εξαπλωμένος. Ούτως ή άλλως στην Ελλάδα καταφέρνουμε και κοιμόμαστε και όρθιοι. Άρα, θα μου πείτε, εμείς καταφέρνουμε και καθόμαστε και όρθιοι. Δηλαδή, κάτσε όρθιος. Αλλά μην ανησυχείτε, δεν έχουμε προβλήματα. Θέλω λοιπόν να τελειώσω, γιατί ναι, μπορώ και να τελειώσω. Η ιδέα της διάλεξης ήταν ότι μπορεί μετά από αυτά που ακούσατε να σκεφτήκατε κάτι που δεν θα σκεφτόσασταν πριν. Όχι επειδή το καταλάβετε τώρα, εντάξει, δεν έχω αυτό το ύφος. Το πιο λογικό είναι να μην καταλάβετε και πολλά πράγματα, αλλά δεν πειράζει, η σημασία είναι πώς τα λέμε. Το θέμα είναι ότι μέσα από αυτά είναι μερικοί από εσάς και μερικές που μπορεί και να σκεφτούν διαφορετικά πράγματα που είχαν σκεφτεί ήδη. Και τα θεωρούσαν ότι αυτό γίνεται με έναν τρόπο. Η πολυπλοκότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου είναι πολύ πιο μη προβλέψιμα από ό,τι νομίζουμε. Τα νευρονικά δίκτυα που έχουμε έχουν τη δυνατότητα της πλαστικότητας, μόνο στατικά δεν είναι, ενώ έχουμε την εντύπωση ότι δεν υπάρχει τίποτα άλλο και απλώς λέγεται εγκέφαλος. Έχει ενδιαφέρον που στα ελληνικά ο εγκέφαλος λέγεται εγκέφαλος. Άρα το σημείο αναφορά είναι το κεφάλι. Δεν είναι το μυαλό. Λέω λοιπόν ότι σιγά σιγά θα καταλάβετε ότι είναι πρώτα το μυαλό και μετά το περιτύλιγμα που ονομάζουμε κεφάλι. Και άμα το κοιτάξετε και λίγο ορθολογικά θα δείτε το εξής. Γιατί ο εγκέφαλος είναι τόσο μαλακός και το κεφάλι μας είναι τόσο σκληρό. Προστατεύει. Μόλις λέτε προστατεύει, θέλει να πει ότι έχει μια τελειολογία. Και δεν είναι πια μόνο οντολογία. Δεν μου είπατε ο εγκέφαλος είναι μαλακός επειδή σκέφτεται, αλλά μιλήσατε για το κεφάλι και τον εγκέφαλο. Εγώ θα ήθελα να το σκεφτείτε αλλιώς. Ο εγκέφαλος είναι μαλακός και να εξελίσσεται. Είναι από τα όργανα που έχουμε που έχει εξελιχθεί το περισσότερο τις τελευταίες χιλιετίες. Άμα κοιτάξετε το κράνος, δηλαδή το κρανίο, θα δείτε ότι εντάξει, δεν υπάρχουν μεγάλα κεφάλαια, μικρά κεφάλαια, τέλος πάντων πάνω κάτω είναι πάνω η ίδια ιδέα. Έχει ενδιαφέρον άμα το σκεφτείτε, το λέω τώρα για τις γυναίκες, ο άνθρωπος γεννιέται πολύ νωρίς. Γεννιέται πρόωρα. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε πρόωροι. Ξέρετε αυτό, το έχετε καταλάβει. Είμαστε πρόωροι γιατί δεν είμαστε φτιαγμένοι να επιζήσουμε καν μόνοι γεννηθούν. Είμαστε πρόωροι. Είμαστε όλοι πρόωρα παιδιά. Είμαστε μάλλον πρόωρα ζώα. Άμα κοιτάξετε τα ζώα, είναι μερικά που την ώρα που γεννιούνται, τσακ, κάνουν έτσι, όπου σηκώνονται, τέλειωσε το θέμα. Okay. Αγαπούν τη μαμά τους κλπ. Αλλά εμείς δεν είναι αυτό, είναι πολύ απλό. Εμείς γεννιόμαστε για να πεθάνουμε. Ξέρετε αυτό, το έχετε εντοπίσει. Γιατί είναι φτιαγμένο, αν θέλετε, έτσι όπως είναι το σώμα μας, για να εξελίσσεται και μετά τη γέννα. Να μην είναι φτιαγμένο εξ ολοκλήρου εξ αρχής και λόγω μεγέθους. Ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που θα γίνουν θα είναι ότι θα μεγαλώσει ο εγκέφαλός μας. Άμα κοιτάξετε τις αρμονίες, θα δείτε ότι μόνο μετά τον Ντα Βίντσι ζωγραφίζουμε τα μωρά με το μέγεθος που έχουν. Ένα μωρό δεν είναι όμορφο. Δεν μπορεί να είναι όμορφο γιατί όλα αυτά που έχουμε φτιάξει μετά το Μητρούριο έχουν φτιαχτεί σε κάποιες αρμονίες
το οποίο το μωρό δεν έχει. Δηλαδή, το μωρό έχει πολύ μικρούς ώμους και ταράζει το κεφάλι. Και σιγά σιγά μετά απλώνεται και μεγαλώνει. Αν κοιτάξετε λοιπόν τη διαφορά από το κεφάλι, και αυτό τώρα σας λέω, μην λέτε αυτό το κοινωνικό κάθε φορά που πάτε στις φίλες σας, αχ, τι όμορφο παιδί, να λέτε ας πούμε τι ωραίο. Ωραίο είναι καλό γιατί έχει σχέση με τον χρόνο, είναι στην ώρα του. Εντάξει. Το όμορφο είναι. Εντάξει. Καταλαβαίνει αμέσως ότι η άλλη ξέρει ότι ξέρετε, και δεν της το λέτε ότι ξέρετε. Να σου λέει αυτή αποκλείται να είναι κολλητή. Λοιπόν, η εξέλιξη του μυαλού μας, παλιά λέγαμε ότι ήταν στατικό. Παλιά λέγαμε ότι οι νευρώνες απλώς γερνούν. Τώρα ξέρουμε ότι έχουμε νευρονικό σύστημα που έρχεται από το επιθετικό, που μετακινούνται οι νευρώνες και πηγαίνουν ακόμα και στο νέο κορτέξ, που είναι το πιο αναπτυγμένο, εντάξει, το πιο αφαιρετικό από όλο. Και γι' αυτό βλέπετε αυτό το άνοιγμα. Και άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, είναι ακριβώς φτιαγμένο από μαλακό ιστό για να μπορεί να μεγαλώνει πολύ εύκολα. Και άμα κοιτάξετε όλα αυτά που κάνει τα παράξενα, στην πραγματικότητα είναι για να μεγιστοποιήσει την επιφάνεια με τον ίδιο όγκο. Αν σκεφτείτε λοιπόν ότι το πιο εξελιγμένο όργανο που έχει κάνει η φύση ως ανθρωπότητα είναι το μυαλό και είναι ένα πράγμα μαλακό, μαλθακό, το οποίο πεθαίνει εύκολα από μόνο του, τότε θα δείτε ότι μοιάζει πάρα πολύ με τον άνθρωπο. Εμείς είμαστε θνητοί, πεθαίνουμε εύκολα και όλη η ουσία από αυτό που κάνουμε είναι τι έργο αφήνουμε. Για το μυαλό αυτό το μαλακό πράγμα είναι αυτό που παράγει ιδέες. Συνεχώς. Είναι το προβληματάκι. Παράγει ιδέες συνεχώς και παράγει ένα έργο το οποίο στο τέλος θα είναι αυτό που θα αφήσετε εσείς και όταν θα φτιάξετε αυτά τα κτίρια που μας επιτρέπουν να πούμε ότι δεν είμαστε βάρβαροι και θα μείνουν και πολύ μετά τον θάνατό σας, θα έχουν γεννηθεί από ένα μαλακό πράγμα. Θα έχουν γεννηθεί από ένα θνητό πράγμα και θα μας έχουν αφήσει την ομορφιά, η οποία είναι η μόνη ικανή να σώσει τον κόσμο. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.